Καλησπέρα σας λοιπόν αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε, ελπίζω να είστε καλά, να έχετε όσο το δυνατόν ένα όμορφο απόγευμα. Σήμερα προβλέπετε να συζητήσουμε το τι ακριβώς προβλέπετε να γίνει με αυτή την έκλειψη που γίνεται στις 17 Φεβρουαρίου, μια έκλειψη ιδιαίτερα δυνατή με πάρα πολλές και σημαντικές αποκαλύψεις, μια έκλειψη γεμάτη εντάσεις, γεμάτη αποκαλύψεις, γεμάτο γεγονότα, μια έκλειψη που θα φέρει βεβαίως, για να τα λέμε και όλα, και μια ταραχή σε γεωφυσικά φαινόμενα, οπότε περιμένουμε σεισμούς ή άλλα γεγονότα τα οποία μπορεί να ταράξουν λίγο περισσότερο, θα μπορούσαμε να πούμε έτσι, την καθημερινότητά μας. Πριν ξεκινήσω όμως να σκορπάω χαρά με την έκλειψη, ας ξεκινήσουμε και να πούμε ότι έχουμε την πρώτη του μήνα, οπότε καλό μήνα σε όλους, ελπίζω να είστε καλά, να περνάτε όμορφα, να καλησπερίσουμε τους φίλους μας που μας έχουν στείλει εδώ και ώρα, την Ηρώ, τον Στέλιο, τη Δέσποινα, την Λίτσα, την Ρόουζ, την Φέη, την Ρόη, Αντελίνα, Νικολέτα, Ρώση, Τζένι, Ελένη και όλοι εσείς που μας έχετε στείλει με διάφορους τρόπους την αγάπη σας. Ελπίζω να είστε καλά και όπως είπαμε, εγώ θα μοιράσω πολύ χαρά με αυτή την έκλειψη ηλίου. Είναι μια έκλειψη ηλίου η οποία έχει μια έτσι ποίηση, δευτεριωδής έκλειψη, που σημαίνει ότι πρακτικά αυτή η έκλειψη όταν γίνει δεν θα καλύπτει όλον τον ηλιακό δίσκο, αλλά θα βλέπουμε το δαχτυλίδι, το φωτεινό δαχτυλίδι του ηλίου γύρω από τη σελήνη, γι' αυτό και λέγεται δαχτυλιδοειδής έκλειψη. Είναι λοιπόν μια έκλειψη η οποία σίγουρα προβλέπεται να μας επηρεάσει με πάρα πολλούς τρόπους και βέβαια θεωρείται μια έκλειψη η οποία είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτική και επηρεάζει βεβαίως υδροχόους, ταύρους, σκορπιούς και λέοντες κυρίως του τρίτου δεκαημέρου, αλλά δεν πειράζει, όλα καλά. Και μην ξεχνάμε ότι ξεκινήσαν επισήμως και οι εγγραφές μας για το νέο τμήμα αστρολογίας, το οποίο θα ξεκινήσει τον Μάρτιο. Για όσους ενδιαφέρονται για το δίπλωμα αστρολογίας της σχολής μας, επικοινωνείτε μαζί μου, είτε στο 690-6690-286, είτε στο info@astroinstitute.gr, θα το γράψω μετέπειτα για να μπορείτε να το βλέπετε στα σχόλια, είτε στο Facebook, είτε στο YouTube, είτε και στο TikTok. Έτσι λοιπόν, να πούμε ότι σίγουρα μπροστά μας έχουμε πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα. Έχουμε μία έκλειψη η οποία δεν θα μας κάνει να βαρεθούμε. Είναι μία έκλειψη η οποία έχει πάρα πολύ έντονο το κομμάτι της ανατροπής. Για μένα θεωρώ ότι είναι οπωσδήποτε μια μοναδική ευκαιρία αυτή, παιδιά, για να μπορέσουμε να φύγουμε επιτέλους από όλη αυτή την τοξικότητα και να μπορέσουμε να πατήσουμε στα πόδια μας, όντας περισσότερο ελεύθεροι, γεμάτοι νέες προοπτικές και με βέβαια δυνατότητες στο να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε κάποια πράγματα τα οποία εδώ και καιρό είχαμε αφήσει ανολοκλήρωτα. Μην ξεχνάμε ότι αυτή η έκλειψη γίνεται πάνω σε αναιρετικές μοίρες. Η αναιρετικότητα της συγκεκριμένης έκλειψης δηλώνει τελειώνουν πράγματα, ότι βρισκόμαστε στο τέλος μιας περίοδου και βέβαια αυτή η έκλειψη ουσιαστικά χαιρετίζει το τέλος πρακτικά της περίοδου του ουρανού στον Ταύρο, που Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι βρεθήκατε μπροστά σε πάρα πολύ δύσκολες υποθέσεις, σε πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις, είχατε βρεθεί σε πάρα πολλά και σημαντικά αδιέξοδα, οπότε πρακτικά μέσα σε αυτό το διάστημα τώρα βρισκόμαστε στο να πάρουμε επιτέλους πάρα πολύ σημαντικές λύσεις και αποφάσεις ζωής, για να μπορέσουμε τελικά να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο στη ζωή μας. Βεβαίως, λειτουργεί και λίγο, θα μπορούσαμε να πούμε, ως μια έκρηξη ηφαιστείου η οποία θα βοηθήσει πολλούς Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους να πετάξουν από πάνω τους την τοξικότητα, τη δυσκολία, την ταραχή, τα προβλήματα της καθημερινότητάς μας και της ζωής μας, σαν να υπάρχει μια ουσιαστική έτσι απελευθέρωση, δυναμική επιτυχία για να προχωρήσουμε και να κάνουμε κάποια πράγματα. Και βέβαια δεν είναι μόνο Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι γεννημένοι των τελευταίων ημερών. Αυτό, να είμαστε συγκεκριμένοι, μιλάμε, να είμαστε πολύ έτσι σε αυτό σωστοί και να ξέρουμε τι μας γίνεται. Μιλάμε και για μια πολύ σημαντική έτσι αποκάλυψη, η οποία θα έρθει το επόμενο διάστημα για όλους όσους έχετε πλανήτες από την 26η μοίρα Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου μέχρι το τέλος του ζωδίου.
που σημαίνει ότι πάτε στο δικό μου το site, πάτε σε οποιοδήποτε site που γουστάρετε και σας αρέσει και περνάτε καλά και βάζετε τα στοιχεία γέννησής σας. Αν δείτε ότι έχετε πλανήτες 26, 27, 28, 29, 30 μοίρα του Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου και έχετε τη σελήνη σας, τον Ερμή σας, Αφροδίτη, Άρη, οροσκόπο, μεσουράνημα, κλήρωτη τύχη, στο βέρτεξ σας, να ξέρετε ότι αυτή η έκλειψη σας επηρεάζει και εκεί ακριβώς έχετε μπροστά σας πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα να διαχειριστείτε. Και πάντα το λέω με τη σοβαρότητα, με την ωριμότητα και με το σωστό τρόπο που πρέπει να λάβετε μια πληροφορία, έτσι ώστε να μην υπάρχει από τη μία εντυπωσιασμός, αλλά πραγματικά οι άνθρωποι που μπροστά τους προβλέπετε να έχουν τόσο συγκλονιστικές εξελίξεις να μπορούν να ξέρουν τι συμβαίνει. Μην είμαστε όλη την ώρα και σε χειμερή ανάρκη. Έτσι λοιπόν πρακτικά αυτή η έκλειψη που γίνεται 17 Φεβρουαρίου του 2026 τη θεωρώ ως απελευθερωτική, δηλαδή μία έκλειψη η οποία μας βοηθά να μπορέσουμε να τακτοποιήσουμε πράγματα στη ζωή μας, να ολοκληρώσουμε κάποια πράγματα τα οποία έχουμε βάλει στο μυαλό μας, να απελευθερωθούμε από δυσκολίες και κυρίως να βρούμε λύσεις. Να βρούμε λύσεις πάνω σε θέματα τα οποία, όπως καταλαβαίνετε, εδώ και καιρό νιώθαμε αρκετά καταπιεσμένοι, ταλαιπωρημένοι. Θα σας πω στη συνέχεια με βάση τους πλανήτες τι σημαίνει αυτό. Να δούμε λίγο την ταυτότητα της συγκεκριμένης έκλειψης, διότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να μπορούμε να καταλάβουμε τι παίζει λίγο με τη συγκεκριμένη έκλειψη. Βλέπουμε λοιπόν στην συγκεκριμένη κατάσταση, δώστε μου ένα λεπτάκι να το βλέπετε όλη την εικόνα. Βλέπουμε λοιπόν σε συγκεκριμένη περίπτωση ότι αυτή η ηλιακή έκλειψη δαχτυλιδοειδής, που σημαίνει ότι είναι σαν να υπάρχει το δαχτυλίδι του ηλίου, δηλαδή ο κύκλος της φωτιάς γύρω από τη σελήνη, δεν είναι μία 100% ολική έκλειψη, θα υπάρχει το δαχτυλίδι του ηλίου γύρω από την σελήνη. Έτσι λοιπόν γίνεται στις 17 Φεβρουαρίου του 2026 και θα μας επηρεάσει για 70 ολόκληρες ημέρες. Δηλαδή πάμε 17 Απριλίου είναι 2 μήνες, βάλτε και 10 μέρες, πάμε 27 Απριλίου, που σημαίνει ότι η ενέργεια και η δυναμική της συγκεκριμένης έκλειψης δεν θα μας επηρεάσει μόνο για τις επόμενες μέρες, όπως μια τυπική νέα σελήνη ή μια πανσέλινος που είναι για 1 μήνα, 14 μέρες. Η συγκεκριμένη έκλειψη έχει 70 ολόκληρες μέρες επιρροή και προφανώς εκεί ακριβώς προβλέπεται να συμβούν το επόμενο διάστημα και τα πολύ σημαντικά γεγονότα. Είναι μια έκλειψη η οποία γίνεται στο ζώδιο του Υδροχόου. Θα δούμε ότι το σύμβολο το σαββαϊτικό είναι μία πεταλούδα που βγαίνει από την χρυσαλίδα. Καταλαβαίνετε τη σπουδαιότητα αυτή της έκλειψης. Πάλι και αυτό δηλώνει αλλαγή. Για μένα αυτή η έκλειψη είναι η βασίλισσα των αλλαγών. Πολλές φορές οι αστρολόγοι λέμε αλλαγές από εδώ, αλλαγές από εκεί, αλλαγές παραπέρα. Η συγκεκριμένη έκλειψη είναι μία αποκαλυπτική έκλειψη. Είναι μία έκλειψη η οποία δίνει πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές, έχει μία επαναστατικότητα και κυριολεκτικά βλέπουμε μπροστά μας ότι θα αλλάξουν τα πάντα τις 70 αυτές μέρες. 70 μέρες τις οποίες έχουμε ταυτόχρονα στο χάρτη της έκλειψης αυτής και τη σύνοδο του Κρόνου Ποσειδώνα στην πρώτη μοίρα του Κρυού, μαζί με όλες τις απαραίτητες έτσι σημαντικές εξελίξεις που βλέπουμε να υπάρχουν το επόμενο διάστημα. Ο κόσμος θα κλειδονιστεί οπωσδήποτε από όλα αυτά τα πράγματα τα οποία έρχονται και μας επηρεάζουν και μας βοηθάνε στο να μπορέσουμε να εξελιχθούμε από τη μία, αλλά μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλές εντάσεις, πάρα πολλά προβλήματα, πάρα πολλά θέματα, και αυτό ακριβώς υποδηλώνει ότι μιλάμε για μία έκλειψη στον Υδροχόο η οποία εμπεριέχει μέσα της κάποιες δυσκολίες. Το ανησυχητικό με αυτή την έκλειψη είναι ότι ο μοντέρνος κυβερνήτης του Υδροχόου είναι ο Ουρανός, ο οποίος είναι σε ζώδιο πτώση. Ο παραδοσιακός κυβερνήτης του Υδροχόου γνωρίζουμε όλοι ότι είναι ο Κρόνος και ξέρουμε ότι ο Κρόνος θα είναι στο Κρυό, που είναι ένα ζώδιο πτώσης επίσης και για αυτόν, που σημαίνει ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο της έκλειψης και στις επόμενες 70 μέρες προβλέπεται να δούμε πάρα πολύ μεγάλες εντάσεις, πάρα πολλά μεγάλα γεγονότα να συμβαίνουν στον κόσμο. Νομίζω πια δεν χρειάζεται και αστρολόγος για να καταλάβετε ότι έρχονται συγκλονιστικά γεγονότα. Ήδη από την αρχή της χρονιάς έχει τεθεί μια γεωπολιτική σκακέρα με πάρα πολύ
έτσι έντονη, θα μπορούσαμε να πούμε, κατάσταση, με μια πολύ έντονη δυναμική. Αυτό ακριβώς είναι κάτι το οποίο δεν χρειάζεστε κανένα να σας το πει, είναι λίγο φαϊνότερο, οπότε αυτό πια που μπορούμε να πούμε την 1η Φεβρουαρίου του 2026 είναι ότι θα έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη έτσι ανατροπή, μια πολύ μεγάλη δυσκολία, ένα αρκετά μεγάλο πρόβλημα το οποίο θα μας κάνει να χάσουμε σε έναν βαθμό την ισορροπία μας, την υπομονή μας και ούτω καθεξής. Και βεβαίως έχουμε Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους, κυρίως του τρίτου δεκαημέρου, το έκτο δηλαδή πενθήμερο του ζωδίου, του σταθερού σταυρού. Εκεί ακριβώς είναι που προβλέπεται να υπάρξει η μεγαλύτερη πίεση και η μεγαλύτερη ένταση, γιατί πολλές φορές μιλάμε με γενικότητες. Εδώ γνωρίζουμε λοιπόν σε αυτή την εκπομπή ότι μιλάμε για τους γεννημένους των τελευταίων 5 με 6 ημερών του κάθε ζωδίου, του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου δηλαδή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όσοι έχετε πλανήτες ή βρίσκεστε εκεί με κάποιο σημαντικό σημείο, σε συγκεκριμένες αυτές 5 με 6 μοίρες, προβλέπετε να έχετε και κάποια πολύ σημαντικά γεγονότα. Και επειδή ακριβώς εμπεριέχει πολύ έντονο το κομμάτι της ανατροπής, της πίεσης, των δυσκολιών, καταλαβαίνουμε ότι προφανώς θα βιώσετε όσοι έχετε πλανήτες εκεί μία πολύ μεγάλη ανατροπή, μία πολύ μεγάλη αναστάτωση επί των θεμάτων της ζωής σας, τα οποία αυτά θέματα τελικά θα σας οδηγήσουν σε μία περαιτέρω έτσι, δυσκολία στο να χειριστείτε κάποια πράγματα. Και για να πούμε ακριβώς τις ημερομηνίες, για να τις ξέρετε, για να μην ψάχνεστε, γιατί εδώ πέρα μιλάμε και για τις ψυχές του κόσμου που μπορεί να ανησυχεί ο καθένας. Προφανώς επηρεάζεστε περισσότερο οι γεννημένοι 16 Μαΐου μέχρι το τέλος του Ταύρου. Επηρεάζεστε πάρα πολύ οι Λέοντες από 18 Αυγούστου μέχρι το τέλος του Λέοντα. Οι Σκορπιοί από 18 Νοεμβρίου μέχρι τέλος πάλι του Σκορπιού. Και τέλος βεβαίως οι Υδροχόοι από τις 14 Φεβρουαρίου μέχρι το τέλος του ζωδίου σας. Εσείς οι 4 ομάδες προφανώς και επηρεάζεστε πάρα πολύ από τη συγκεκριμένη έκλειψη, αλλά οποιοδήποτε ζώδιο βρίσκεται πλανήτη των τελευταίων 6, περίπου 5 με 6 ημερών και μοιρών πρακτικά εκεί πάνω, προβλέπεται να συμβούν πολύ περίεργα γεγονότα. Άρα και 16 με 20 Απριλίου οι Κρυοί και 16 με 21 Ιουνίου οι Δίδυμοι και 18 με 22 Ιουλίου οι Καρκίνοι και 18 με 23 Σεπτέμβρη οι Παρθένοι και 18 με 23 Οκτώβρη οι Ζυγοί και 17 με 21 Δεκέμβρη οι Τοξότες και 16 με 20 Γενάρη οι Αιγόκεροι, όπως επίσης και 16 με 20 Μάρτη και τα Ψάρια. Δηλαδή, τελευταίες μέρες οποιοδήποτε ζωδίου βρίσκεστε σε μια κορυφαία περίοδο αλλαγής, πολύ σημαντικών γεγονότων που βεβαίως προβλέπετε να πάρετε μια πολύ μεγάλη απόφαση, να αλλάξετε τη ζωή σας ή θα έρθουν γεγονότα. Εδώ έχει να κάνει με το πόσο είμαστε διαθέσιμοι να μπορέσουμε να αλλάξουμε. Κάποιοι από εσάς μπορεί να είσαστε σε μια διάθεση όπου θέλετε να επιτύχετε, να διευρύνετε τον ορίζοντά σας, να κάνετε ένα ταξίδι, να κάνετε κάποιες σπουδές, ένα μεταπτυχιακό ή τέλος πάντων να κάνετε κάτι πολύ πρωτοποριακό στη ζωή σας. Αν όμως κάποιοι από εσάς αντιστέκεστε στην αλλαγή, αν κάποιοι από εσάς είχατε, θα μπορούσαμε να πούμε, την άρνηση ότι πρέπει κάποια πράγματα να αλλάξουν, δυστυχώς θα βρεθείτε σε μία μετοπική με το φορτηγό, ακριβώς γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση οι πλανητικές διελεύσεις είναι τέτοιες οι οποίες μυρίζουν μπαρούτι. Μιλάμε για μία ξεκάθαρη δηλαδή επιρροή, η οποία μας μιλάει ότι πρέπει να γίνουν απαραίτητα κάποιες ας το πούμε δύσκολες καταστάσεις. Και βεβαίως όλο αυτό το διάστημα υποδηλώνει ότι είμαστε σε μία υπόθεση έτσι δύσκολη, μία υπόθεση σημαντικής έτσι ταραχής, μία υπόθεση πολύ μεγάλης αναστάτωσης και βεβαίως όλο αυτό το διάστημα μας δείχνει ότι νιώθουμε και λίγο ίσως ταλαιπωρημένοι ή κουρασμένοι ή μπορεί να έχουμε έτσι ένα πολύ μεγάλο άγχος. Οπότε πρακτικά μιλάμε για μία ιδιαίτερα μεγάλη έτσι αλλαγή, μία
επανεμφάνιση, θα μπορούσαμε να πούμε, ίσως και φοβιών ή ανασφαλιών που μπορεί να υπάρχουν, και γενικότερα χρειάζεται λίγο προσοχή στο κομμάτι του φόβου, γιατί ακριβώς θα ξυπνήσει πολύ έντονα το κομμάτι του φόβου, της ανασφάλειας, του προβλήματος, ίσως ξυπνήσουν κάποια τραύματα, θα υπάρχει δηλαδή μια πολύ μεγάλη δυσκολία σε κάποια ζητήματα. Εδώ ακριβώς οι άνθρωποι που μπορεί να έχουν περάσει από κάποιες τραυματικές εμπειρίες ή μπορεί να έχουν περάσει δύσκολα, ακύρωση πιθανόν από έναν γονέα, ακύρωση σε ένα γενικότερο οικογενειακό περιβάλλον, ή πιθανόν όσοι από εσάς έχετε περάσει μια ψυχολογική ή σωματική κακοποίηση από κάποιους ανθρώπους, ίσως αυτό το διάστημα να σας έχει λίγο, ας το πούμε, περισσότερο κάνει ευαισθητοποιημένους ή να νιώθετε λίγο παραπάνω πιεσμένοι, και έτσι ακριβώς μιλάμε για μία περίοδο που έχει πάρα πολύ μεγάλη εσωτερική αναστάτωση αλλά και εξωτερική αναστάτωση. Δυστυχώς θα δούμε αρκετά ίσως ατυχήματα, ακόμη και δυστυχήματα, δεν μου αρέσει να κάνω τέτοιες προβλέψεις, αλλά θα δούμε ότι θα υπάρχει αυτό που λέμε μία γενικότερη ταραχή στον κόσμο, μία γενικότερη πίεση, και όλο αυτό το κομμάτι αυτή της έκλειψης, όπως είπαμε, ξυπνάει και πάρα πολλά ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν πάρα πολύ έντονα και με γεωφυσικά φαινόμενα και με ξαφνικές αστραπιές πολεμικές επιχειρήσεις, οι οποίες μπορεί να αναστατώσουν γεωπολιτικές συμφωνίες, θερμά επεισόδια σε σύνορα διαφόρων χωρών, περιεχομένου και της Ελλάδας και της Τουρκίας. Αλλά για μένα το βασικό είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη έκλειψη κινητοποιεί αλλαγές οι οποίες είχαν καταπιεστεί για πάρα πολλά χρόνια, και τώρα ήρθε η ώρα για να μπορέσουμε να πάρουμε στα χέρια μας τη ζωή μας και να μπορέσουμε να πάρουμε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν της πίεσης αλλά και της ανάγκης να μπορέσουν να μπουν κάποιες αποφάσεις στη ζωή μας, ίσως και θα πρέπει να προσέξουμε λίγο καλύτερα τον τρόπο με τον οποίο κινούμαστε, γιατί πραγματικά θα ξυπνήσουν πολύ έντονα θέματα. Όμως να θυμάστε ότι η συγκεκριμένη έκλειψη επηρεάζει τη 17η του Φεβρουαρίου του 2026 για 70 μέρες. Έχουμε ξανά όμως υπενθύμηση της επιρροής της στο πρώτο της τέταρτο, που είναι 17 Νοεμβρίου του 2026, στη φάση Πανσελίνου που θα είναι 17 Αυγούστου του 2027 και θα κλείσει πλήρως στις 16 Μαΐου του 2028. Όμως, όπως γνωρίζετε, οι πιο προχωρημένοι, αλλά θα μάθετε και πιο απροχώρητοι, όλες οι εκλήψεις είναι σαν οντότητες οι οποίες έχουν γεννηθεί στο παρελθόν και συνεχίζουν να εμφανίζονται κατά τη διάρκεια των χρόνων μέχρι να πεθάνουν από το ένα σημείο στο άλλο. Δηλαδή οι εκλήψεις γεννιούνται στο Βόρειο Πόλο και πεθαίνουν στο Νότιο Πόλο, και το αντίστοιχο, οι πλανήτες γεννιούνται στο Νότιο Πόλο και πεθαίνουν στο Βόρειο Πόλο. Οι εκλήψεις, συγγνώμη. Η συγκεκριμένη σειρά εκλήψεων έχει γεννηθεί στο Βόρειο Πόλο και επανεμφανίζεται κάθε 18 χρόνια για πάρα πολλούς αιώνες, μέχρι ότου να σβήσει στο Νότιο Πόλο. Αυτή η σειρά εκλήψεων γεννήθηκε συγκεκριμένα στις 25 Απριλίου του 944 μετά Χριστό, που σημαίνει ότι έχουμε μία νέα σελήνη και έκλειψη βεβαίως ταυτόχρονα στην 10η μοίρα του Ταύρου. Άρα πιθανόν και Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι που είσαστε κοντά στη 10η μοίρα να νιώσετε ότι η συγκεκριμένη έκλειψη ίσως σας κινητοποιεί κάποια πράγματα, και αυτό γιατί ακριβώς η ριζική της έκλειψης στη συγκεκριμένη περίπτωση, που γεννήθηκε πριν τόσα πολλά χιλιάδες χρόνια, το 944 μετά Χριστό, φέρνει ανά 18 χρόνια γεγονότα τα οποία βεβαίως ταράζουν σε έναν βαθμό την ισορροπία μας. Και να πούμε και τις χρονιές που έχει συμβεί τον τελευταίο καιρό. Έχει γίνει το 1917, το 1935, το 1972, το 1990, 2008, 2026 και βεβαίως θα γίνει ξανά το 2044. Και είναι καλό να δείτε τα ιστορικά στοιχεία για το 944 Απρίλιο, γιατί ακριβώς χρωματίζονται πάρα πολύ από το τι συνέβη εκείνη την περίοδο σε αυτή την έκλειψη. Η συγκεκριμένη περίοδος χαρακτηρίζεται από την αντίθεση Άριου Ουρανού και Αφροδίτης, που σημαίνει ότι είναι μια έκλειψη που μέσα της ως ιστορία εμπεριέχει έντονο το κομμάτι της έντασης και του επαναπροσδιορισμού, και βεβαίως μέσα στο με συγχωρείτε μου να
λίγο κρυωμένος πριν λίγο καιρό και μου έχει μείνει. Με τον Άριο Ουρανό και Αφροδίτη μιλάμε και για ξαφνικά και ασίγαστα πάθη και για εντάσεις, αλλά κυρίως μιλάμε για ξαφνικά εμπόδια ή προβλήματα τα οποία μπορεί να μας αναστατώσουν. Όμως όλα αυτά τα εμπόδια και τα προβλήματα τα οποία μας αναστατώνουν μας οδηγεί σε μια καινούρια έτσι δυναμική προοπτική εξέλιξης και επιτυχίας. Και αυτό όλο καταλαβαίνετε ότι μας οδηγεί σε πάρα πολλές και σημαντικές τελικά αποφάσεις, γιατί μέσα σε αυτό το πλαίσιο της έκλειψης αυτής υπάρχουν πάρα πολλές και σημαντικές επαναπροσδιορίσεις σε πάρα πολλά γεγονότα και βεβαίως μιλάμε για μια έκλειψη η οποία μυρίζει μπαρούτι, αλλαγή, επανάσταση. Και βεβαίως αυτό που συμβουλεύω εγώ πάντα τον κόσμο που με ακούει, αντί να σας προλάβει η έκλειψη και να γίνετε το γύσμα διάμ χωρίς να μπορείτε να προστατευτείτε, δείτε εσείς πώς μπορείτε να κάνετε την αλλαγή. Δοκιμάστε δηλαδή με ποιον τρόπο μπορείτε να επιτύχετε κάποια πράγματα και να οργανώσετε καλύτερα τις όποιες αλλαγές θέλετε εσείς για να αλχημίσετε λίγο τις αλλαγές, να αλχημίσετε λίγο τις πιέσεις. Αγαπημένοι μου Δημήτρη, μιλάω για 25 Απριλίου του 944. Δηλαδή μιλάμε για εποχή Μακεδονικής δυναστείας στο Βυζάντιο. Και θα πρέπει όμως να κοιτάξετε το πώς και τι λειτουργεί σε ολόκληρο τον πλανήτη, γιατί καταλαβαίνετε το Βυζάντιο είναι μόνο μία μικρή περιοχή σε ολόκληρο τον πλανήτη. Πρέπει να δείτε τι γινόταν γενικά το 944. Όπως επίσης πολύ ενδιαφέρον να δείτε το ότι συνδυάζεται η συγκεκριμένη περίοδος με την σύνοδο του Κρόνου Ποσειδώνα. Έχω ανεβάσει ένα άρθρο το οποίο θα σας βοηθήσει αρκετά για το τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Έχω γράψει για το Κυλώνιο Άγος και ακριβώς το τι σημαίνει αυτό και για τις λεγόμενες, ας το πούμε, εξελίξεις και γεγονότα στην παγκόσμια ιστορία. Σίγουρα μιλάμε βέβαια για μία περίοδο, όπως καταλαβαίνετε τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, που θα έχουμε πάρα πολλές αλλαγές καθεστώτων, επαναστάσεις, κοινωνικές αναταράξεις και δυσκολίες μέσα σε ένα ολόκληρο πλαίσιο ανάγκης επαναπροσδιορίσης των λαών, όμως και στην προσωπική μας ζωή θα συμβούν πάρα πολλές και σημαντικές αλλαγές, πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα, τα οποία έχουν σκοπό να μας κάνουν περισσότερο ελεύθερους. Κοιτάτε αν θέλετε, Ελένη μου, τα ηλιακά τόξα και τις ηλιακές επιστροφές, αλλά δεν ξέρω ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει κάνει αστρολογία στη ζωή του, μήπως μπερδευτεί χειρότερα. Αν μπορείς το κοιτάς βέβαια. Πάντα κοιτάτε εξάλλου που πέφτουν οι εκλήψεις στην επιστροφή σας, γιατί ένα κλασικό μάθημα επί της ηλιακής επιστροφής είναι ότι εκεί που πέφτουν οι εκλήψεις πάνω στην ηλιακή μας επιστροφή είναι εκεί που θα έχουμε και τα πιο σημαντικά γεγονότα κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Είναι ένα κλασικό κεφάλαιο αυτό, όταν κάνετε ηλιακή επιστροφή, να βλέπετε πού πέφτουν οι εκλήψεις στον χάρτη της ηλιακής σας επιστροφής και ιδιαίτερα στον οίκο, γιατί εκεί θα γίνουν πάρα πολλά σημαντικά γεγονότα. Και βέβαια μέσα στο διάστημα και βέβαια πρέπει να κοιτάτε οπωσδήποτε, τώρα βέβαια κάνω παρένθεση στην παρένθεση, αλλά δεν πειράζει, πρέπει να κοιτάτε πάντα και την πρώτη σας ηλιακή επιστροφή. Η πρώτη ηλιακή επιστροφή είναι η στιγμή που ο ήλιος επιστρέφει στη γενέθλια θέση του ακριβώς την ώρα και τη στιγμή ένα χρόνο μετά, όταν γίναμε δηλαδή 1 χρονό. Αυτή είναι η πιο σημαντική ηλιακή επιστροφή της ζωής μας και πρέπει οπωσδήποτε να την κοιτάτε παρεάκι μαζί με το γενέθλιο, γιατί ακριβώς η πρώτη μας ηλιακή επιστροφή είναι σαν μια σφραγίδα στη ζωή μας, η πρώτη στιγμή που ο ήλιος επέστρεψε ξανά στη γενέθλια θέση του και αυτός ο χάρτης έχει σχεδόν σημασία γενέθλιο. Αυτά βεβαίως και άλλα πολλά μπορείτε να τα μάθετε μαζί μας στο Ινστιτούτο Αστρολογίας. Για όσους ενδιαφέρετε να κάνετε μαθήματα, επικοινωνήστε μαζί μας είτε στο 690 66 92 86 είτε στείλτε στο info@astroinstitute.gr. Να συνεχίσουμε όμως από αυτή τη μικρή παράγραφο, γιατί είναι λίγο πιο έτσι σημαντικό να πιάσουμε να το κάνουμε κουβέντα, αλλά για εμένα μέσα σε αυτό το διάστημα που μιλάμε και για τις επόμενες περίπου 70 μέρες, προφανώς και έχουμε μπροστά μας πάρα πολύ σημαντικά γεγονότα.
Έρχεται όμως μετά το άλλο που θα με ρωτήσει κάποιος και θα έχει απόλυτο δίκιο. Χρήστο, ξεκινάει 17 Φεβρουαρίου η επιρροή της έκλειψης ή ξεκινάει και λίγο πιο πριν? Ξεκινάει λίγο πιο πριν. Η επιρροή της έκλειψης ουσιαστικά θα ξεκινήσει από περίπου 7 με 9 Φεβρουαρίου του 2026, που σημαίνει ότι έχετε μπροστά σας κατά τις 6 με 7 μέρες μπροστά. Και από εκεί και μετά, γιατί η εκπομπή γίνεται 1η Φεβρουαρίου, από εκεί και μετά έχουμε ξεκάθαρα μπει σε επιρροή έκλειψης και από τις 17 βεβαίως Φεβρουαρίου και μετά, αυτές οι 70 μέρες προβλέπετε, για μένα αυτές οι 70 μέρες θα αλλάξουν τον κόσμο. Έτσι κι αλλιώς. Το έχουμε συζητήσει, το έχουμε πει άπειρες φορές και το έχουμε αναλύσει. Θεωρώ δεδομένο ότι αυτές οι συγκεκριμένες μέρες θα αλλάξει ο κόσμος, θα τροποποιηθεί το σύμπαν ολόκληρο. Μαρία μου, το πιο εύκολο είναι να μου στείλεις ένα μήνυμα Viber στο κινητό, γιατί εγώ έχω Viber, στο οποίο κοιτάω πάντα, οπότε αν μου στείλεις ένα μήνυμα Viber στο 690-66-92-86, κατευθείαν εγώ κάποια στιγμή θα σε πάρω τηλέφωνο, γιατί η μέρα μου είναι πάντα γεμάτη. Οπότε πρακτικά μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα θα έχουμε πάρα πολλά έντονα γεγονότα και θα γίνει και κάτι σημαντικό που θα αφορά τη λεγόμενη ψηφιακή επιστήμη. Κάτι με τις AI, κάτι ίσως με κάποιες αποκαλύψεις και κάποια πολύ σημαντικά γεγονότα τα οποία θα μας αλλάξουν τη ζωή και πιθανόν να δούμε νέες τεχνολογίες, οι οποίες όμως αυτές τις νέες τεχνολογίες δεν θα είναι απαραίτητα μόνο για την λεγόμενη εξέλιξή μας, αλλά θα είναι ταυτόχρονα και για να μπλέξουμε δυστυχώς λίγο περισσότερο τα μπουτάκια μας. Οπότε αυτό ακριβώς είναι κάτι που χρειάζεται να δώσουμε λίγο περισσότερο προσοχή, γιατί ο συγκεκριμένος ουρανός εδώ προκαλεί ιδιαίτερα δύσκολα γεγονότα και κάθε ζώδιο με κάποιον τρόπο θα έχει θέματα. Παράδειγμα, οι Κρύοι θα έχετε αναστατώσεις σε θέματα κοινωνικών επαφών και οικονομικών. Οι Ταύροι, ζητήματα προσωπικών εξελίξεων και επαγγελματικής εικόνας. Οι Δίδυμοι, δυσκολίες σε ψυχολογικά ζητήματα και ίσως καθυστερήσεις σε σπουδές. Οι Καρκίνοι, προβλήματα σε θέματα κοινωνικοποίησης και οικονομικών σε σχέση με τρίτους. Οι Λέοντες, θέματα που σχετίζονται με τις διαπροσωπικές σας σχέσεις και με την καριέρα σας. Οι Παρθένοι, προβλήματα που σχετίζονται με καθυστέρηση στόχων και ταυτόχρονα ίσως κάποια ζητήματα εργασιακά. Οι Ζυγοί, κάποιες μοιραίες σχέσεις που θα έχουν κάποιες προβληματικές συμπεριφορές, αλλά ταυτόχρονα και μία περίοδος όπου αρκετοί Ζυγοί θα πρέπει να κοιτάξετε καλύτερα τα οικονομικά σας. Οι Σκορπιοί, διαπροσωπικές επαφές και θέματα που σχετίζονται με το σπίτι σας και την οικία σας. Οι Τοξότες, ένα χαλασμένο τηλέφωνο στην καθημερινότητά σας και ίσως μικροατυχήματα με το αυτοκίνητο, προσοχή, και βέβαια εργασιακές πιέσεις. Μετέπειτα οι Αιγόκεροι, πιέσεις επί των οικονομικών και δυσκολίες σε σχέση με παιδιά και με συντρόφους ερωτικούς. Οι Υδροχόοι, προφανώς προβλήματα σε προσωπικές επιλογές και βεβαίως δυσκολίες σε θέματα που έχουν να κάνουν με την οικία σας. Και τέλος τα Ψαράκια, ψυχολογικά ζητήματα και μια συνεννοησία με δικούς σας ανθρώπους. Προφανώς στη συνέχεια, ξέρετε όλοι, έχετε παρακολουθήσει Άρχο, θα πω αναλυτικά τις προβλέψεις σας για τα 12 ζώδια ανά δεκαήμερα και δεν θα μείνουμε στις λέξεις κλειδιά, αλλά θεωρώ ότι είναι καλό να έχετε πάρει μία γεύση για το τι γίνεται, γιατί μιλάμε ακριβώς για μία έκλειψη η οποία έχει αυτό που λέμε, είναι μία ορολογιακή βόμβα στα χέρια μας. Υπάρχουν πάρα πολλές πιέσεις, υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις και δεν μας επιτρέπει στο να μπορέσουμε και τόσο να χαλαρώσουμε. Να σταθούμε λίγο, γιατί αυτό παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, όπως καταλαβαίνετε, στην αστρογεωγραφία της συγκεκριμένης έκλειψης. Θέλω όμως να προσπαθήσω να βλέπετε κι εσείς, ή του TikTok δεν θα μπορείτε να βλέπετε, πρέπει να πάτε μετέπειτα σε επανάληψη να δείτε τι γίνεται στο YouTube ή στο Facebook. Δώστε μου όμως ένα λεπτάκι να σας δείχνω λίγο το τι ακριβώς γίνεται με την έκλειψη αυτή. Ένα λεπτό. Συγγνώμη. Ωραία. Ελπίζω
να κάνω την καλύτερη επιλογή για εικόνα. Νομίζω ότι σαν εικόνα βλέπετε έτσι τα καλύτερα. Παρατηρούμε εδώ ότι η έκλειψη περνάει ακριβώς από τις κάτω χώρες, από το Παρίσι και από την περιοχή του Μάγκρεμπ. Οπότε στην Αφρική θα έχουμε πάρα πολλά και σημαντικά γεγονότα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το Παρίσι έχει μπει στο μάτι του κυκλώνα και ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή γεωπολιτικά συμφέροντα τα οποία θέλουν να χτυπήσουν την ευρύτερη περιοχή της Γαλλίας. Επίσης να σταθούμε στο ότι η συγκεκριμένη έκλειψη περνάει προφανώς πάνω από την Ουάσιγκτον και από τη Νέα Υόρκη, που Ουάσιγκτον σημαίνει Ουάσιγκτον είναι η πρωτεύουσα των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτή η έκλειψη επηρεάζει άμεσα τις γεωπολιτικές εξελίξεις στη συγκεκριμένη χώρα και ότι θα υπάρξουν πάρα πολλά γεγονότα. Μην θεωρήσετε ότι μπορεί να υπάρξει μία ακόμη απειλή απέναντι στον πρόεδρο της Αμερικής. Μακάρι να πέσω έξω, αλλά μπορεί να υπάρξει άλλη μια τέτοια κατάσταση, ενώ βέβαια δεν θα πρέπει να παραλείψουμε την δικιά μας περιοχή συγκεκριμένα. Παρατηρούμε ότι ο Κρόνος Ποσειδώνας περνάει ακριβώς από την Κύπρο. Εδώ θέλω να σταθούμε για μας και από τη λεγόμενη Ανατολική Μεσόγειο, το οποίο δεν μ' αρέσει καθόλου. Η συγκεκριμένη έκλειψη περνάει ακριβώς η σύνοδος του Κρόνου Ποσειδώνα πάνω, καλά και από την Τουρκία γενικά, αλλά περνάει πάνω από την Κύπρο. Όλο αυτό μιλάει για πάρα πολύ μεγάλες εντάσεις, για γεωπολιτικές συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες και προφανώς βρισκόμαστε σε μία, θα μπορούσαμε να πούμε, πιο δύσκολη κατάσταση στην οποία θα βρεθεί αυτή τη στιγμή το νησί και θα υπάρχουν πιέσεις. Όπως επίσης αρκετές δυσκολίες μπορεί να υπάρξουν και στην περιοχή της Αγγλίας, του Ηνωμένου Βασιλείου και της Ισπανίας, εκεί για πιο βία γεγονότα, αλλά θεωρώ ότι με Τουρκία και με Κύπρο θα έχουμε αρκετές πιέσεις και αναστατώσεις στο επόμενο διάστημα, είναι ξεκάθαρο, και βέβαια εκεί θα υπάρξει όμως και μια ευκαιρία για να μπορέσουν να μπουν περισσότερα χρήματα. Θεωρώ ότι στο οικονομικό τουλάχιστον κάποια πράγματα λειτουργούν πιο έντονα. Ξαναλέω βεβαίως ότι όπως βλέπετε η μεγαλύτερη ένταση, η μεγαλύτερη πίεση πάνω της έκλειψης περνάει πάνω από τη Γαλλία και εκεί ακριβώς είναι που θα έχουμε τα πιο σημαντικά γεγονότα. Και βέβαια αυτό θα οδηγήσει μετέπειτα και σε άλλες δύσκολες καταστάσεις που θα δούμε στη συνέχεια. Από τη Γροιλανδία δεν το αναφέρω γιατί είναι πολύ συχνό λόγω ιστοριογραφίας να περνάνε γραμμές από πάνω. Έχω πει ήδη εδώ και 2 χρόνια, πολύ πριν ξεκινήσει το θέμα με τη Γροιλανδία, ότι στη Γροιλανδία θα υπάρξουν πάρα πολλά και δύσκολα γεγονότα και αρκετές πιέσεις. Όπως επίσης και οι δάσκαλοι του Ινστιτούτου και η κυρία Κουτράκου και η κυρία Αλεξανδρινού σε άρθρα του στο χρήσοσάρχος.gr, αν πάτε και τα δείτε, σας είχαν προειδοποιήσει για το συγκεκριμένο σκηνικό ήδη από το 2020-2021. Εγώ από τις εκπομπές, όσοι με παρακολουθείτε, τα είχαμε πει από το 2010-2011. Αλλά μην χάνουμε χρόνο γι' αυτό. Πάμε να δούμε τώρα συγκεκριμένα αυτή η έκλειψη, το τι ακριβώς μας λέει και τι μας αποκαλύπτει. Και γενικότερα φαίνεται ότι είναι μια έκλειψη που ξυπνά έντονες, ας το πούμε, γεωπολιτικές εντάσεις. Και τι βλέπουμε επίσης? Ότι θα κινητοποιηθεί πάρα πολύ κόσμος, θα κινητοποιηθεί πάρα πολύ λαός, είτε μέσω των μέσων, είτε μέσω πλαγίων συμφερόντων, για να έχουμε σημαντικές ανακατατάξεις σε διάφορες χώρες στον κόσμο. Δηλαδή θα δούμε αρκετούς λαούς να επαναστατούν, αλλά δεν θα είναι όλες οι επαναστάσεις το ίδιο. Κάποιες θα είναι υποκινούμενες από διάφορα συμφέροντα, με συγκεκριμένη ατζέντα, η οποία θα φανεί πολύ σύντομα. Ξέρουμε έτσι κι αλλιώς πια, και είμαστε αρκετά έξυπνοι, ότι τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν γύρω μας δεν είναι τυχαία, είναι γεγονότα τα οποία πιέζονται από συγκεκριμένα γεωπολιτικά συμφέροντα, δεν έχει να κάνει με κάποια δική μου
πώς να το εξηγήσω, εναλλακτική ιστορία. Δεν είναι ότι σας λέω κάτι τρομερά εναλλακτικό. Μιλάμε για το πώς λειτουργεί η πολιτική συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων και βεβαίως θα δούμε πάρα πολλές αναστατώσεις σε διάφορα κράτη, οι οποίες προβλέπεται να οδηγήσουν σε μια γενικότερη κλιμάκωση της ευρύτερης περιοχής και της Ανατολικής Μεσογείου, που προφανώς είναι πάντα μια περιοχή που έχει πάρα πολλά και δύσκολα γεγονότα να βγάλει. Άρα λοιπόν μιλάμε για μία περίοδο ιδιαίτερων αναστατώσεων, δυσκολιών. Είναι μία έκλειψη η οποία μέσα της έχει και ένα πολύ μεγάλο αίτημα στο να μπορέσω τελικά να βγάλω από πάνω μου οτιδήποτε δυσλειτουργικό. Και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσοι από εσάς έχετε στο μυαλό σας το τύπου προσπαθώ τόσα χρόνια να βγάλω λεφτά και δεν μπορώ. Προσπαθώ τόσα χρόνια να κάνω μία καλή σχέση και δεν μπορώ. Προσπαθώ τόσα χρόνια να κοινωνικοποιηθώ και να κάνω φίλους και δεν μπορώ. Είμαστε άνθρωποι και είναι ανθρώπινο αυτό. Μην το παίρνετε ως μια προσωπική αποτυχία. Κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται σε κάποια πράγματα. Όσοι από εσάς βρίσκεστε λοιπόν σε μια τέτοια κατάσταση, αυτή η έκλειψη μπορεί να είναι πάρα πολύ βοηθητική. Μπορεί να είναι πολύ βοηθητική γιατί βοηθάει στο να σπάσουν οι αλυσίδες του παρελθόντος και να μπορέσει επιτέλους να κινητοποιηθεί ο κόσμος και να μπορέσει να απελευθερωθεί και να κάνει την αλλαγή. Ειδικά όσοι από εσάς δεν το καταλαβαίνετε, πιθανόν, γιατί κάνω συνήθως την λάθος επιλογή στα αισθηματικά μου, υπάρχει τρόπος και λύνεται αυτό, να το γνωρίζετε. Λύνεται με το χρόνο του, αλλά λύνεται. Όσοι λοιπόν πιθανόν είστε σε μια τέτοια κατάσταση, προφανώς και μπορείτε να τις αλλάξετε αυτές τις καταστάσεις και τώρα έχετε αυτή η πολύ σημαντική ευκαιρία, που σημαίνει ότι δίνει και κάτι θετικό η συγκεκριμένη έκλειψη, το να μπορέσετε τελικά να σπάσετε το περίβλημα, τη φυλακή, αυτό το οποίο σας έχει εγκλωβίσει, αυτό το οποίο σας έχει οδηγήσει σε αδιέξοδα, ότι επιτέλους υπάρχει η ευκαιρία που σας κάνει να νιώσετε και πολύ πιο ολοκληρωμένοι και πολύ πιο ήρεμοι και επιτέλους μπορείτε να πατήσετε στα πόδια σας, να νιώσετε πιο δυνατοί, να καταλάβετε γιατί βασανίζεστε χρόνια, γιατί επαναλαμβάνετε κύκλους, γιατί πιθανόν μία κουβέντα την οποία είπε κάποιος πριν 30 χρόνια την κουβαλάτε μέσα στο μυαλό σας. Πολύ απλό. Μπορεί κάποια στιγμή κάποιος γονέας να είπε δεν είσαι ικανός ή ικανή για τίποτα, που μπορεί να μην το εννοούσε καν εκείνη τη στιγμή. Όμως αυτό έχει μπει στο μυαλό και ακόμη και αν έχει φύγει ο γονέας από τη ζωή, συνεχίζει να αναπαράγεται ως ένας σκιώδης φόβος, τον οποίο έχουμε ασυνείδητα μέσα στο μυαλό μας και δεν μπορούμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν αυτή η έκλειψη έχει και ένα υπέροχο δώρο, το να μπορέσεις να τα γράψεις όλα στα παλιά σου τα παπούτσια και να πεις ότι εγώ δικαιούμαι κάτι καλύτερο. Και ναι, μπορεί να πέρασα δύσκολα, μπορεί να έγιναν διάφορα πράγματα, αλλά τώρα έχω την δύναμη, το κουράγιο και την αυτοπεποίθηση να μπορέσω να εξελιχθώ, να μπορέσω να δουλέψω και τελικά να επιτύχω αυτό το οποίο έχω βάλει στο μυαλό μου. Να μπορέσει ο νέος να πετύχει τα όνειρά του, να μπορέσει ο άνδρας και η γυναίκα να νιώσουν τον έρωτα, να μπορέσει ο μεγάλος σε ηλικία να νιώσει ασφάλεια, να μπορέσει αυτός που δουλεύει να νιώσει οικονομικά ότι μπορεί να πετύχει. Άρα ναι, μπορεί να μας διαλύσει την οποιαδήποτε ψευδαίσθηση αυτή η έκλειψη, να μας καταστρέψει οποιαδήποτε λανθασμένη πεποίθηση μπορεί να είχαμε και να πονέσουμε γι' αυτό, γιατί κάποιος κόσμος ίσως καταλάβει ότι έχασε 1, 5, 10, 15, 20, 25, 40, 50 χρόνια από τη ζωή του, αλλά ποτέ δεν είναι αργά στο να μπορέσει τελικά να υπάρξει αυτή η σημαντική αλλαγή, η πίστη στον εαυτό μας ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Και έρχεται αυτή η έκλειψη και σου λέει μη χάνεις άλλο χρόνο, διέλυσε τα θεμέλια, τα σαθρά που σου τρώνε την ψυχή και δες πού πραγματικά χρωστάς, πού πρέπει να κοιτάξεις και ποιον υπηρετείς. Υπηρετείς το παρελθόν, υπηρετείς το φόβο, υπηρετείς την ανασφάλεια ή πρέπει να υπηρετείς τελικά τον Χρήστο, τη Δέσποινα, τον Δημήτρη, τη Σόνια, την Παναγιώτα, την Έλια, τον Δημήτρη και ό,τι όνομα μπορεί να έχει ο καθένας μας από εδώ.
Άρα ήρθε η ώρα να κοιτάξουμε τελικά τον εαυτό μας. Ήρθε η ώρα να μπορέσουμε να αποκαλύψουμε ίσως τις αλυσίδες μας, τα λανθασμένα πλαίσια και χρέη που πιστεύουμε ότι έχουμε, γιατί πολλές φορές θεωρούμε ότι χρωστάμε σε μια ιδέα, σε μια εικόνα, σε ένα παρελθόν και τελικά βασανίζουμε τον εαυτό μας, ή γιατί πολλές φορές είμαστε, ας το πούμε, πώς θα το εξηγήσω, ίσως κάποιες φορές μπορεί να είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι με ενσυναίσθηση και να μην επιτρέπουμε στον εαυτό μας να ευτυχήσει. Γιατί εφόσον δεν ευτύχησε αυτός ο άνθρωπος, πώς εγώ θέλω να ευτυχήσω, με ποιο δικαίωμα εγώ? Υπάρχει ενοχή. Ψάξτε το όσοι με ακούτε. Με ακούτε τόσοι άνθρωποι πάντα στις εκπομπές και σας ευχαριστώ μέσα την καρδιά μου για όλη αυτή την τεράστια αγάπη που μου δίνετε. Δείτε ποιοι ερμηνεύετε το ότι περνάω καλά. Αν περάσω καλά, μήπως θα έχω ενοχή? Μήπως δεν πρέπει να περάσω καλά γιατί δεν πέρασαν καλά άλλοι δίπλα μου και δεν πρέπει να περάσω κι εγώ? Άρα δεν επιτρέπω στον εαυτό μου να περάσω καλά. Όλα αυτά έρχεται αυτή η έκλειψη και τα διαλύει και τα σαρώνει και απαιτεί από εμάς να προχωρήσουμε και να δουλέψουμε προς μια καινούρια πορεία. Και βεβαίως νομίζω είναι πάρα πολύ έτσι σημαντικό να κάνουμε την δική μας προσωπική δουλειά, που μπορεί να είναι το έναυσμα αυτή η έκλειψη, να μπορέσουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας και να επιτύχουμε τελικά κάποια πράγματα παρά τις όποιες τελικά εντάσεις, εμπόδια και δυσκολίες μπορεί να είχαμε να αντιμετωπίσουμε, γιατί κατά βάθος το μεγαλύτερο εμπόδιο το οποίο έχω δει μέχρι τώρα στην πορεία μου είναι η βαθιά πίστη την οποία έχουμε ότι δεν αξίζουμε να αγαπηθούμε, ότι δεν πρέπει εμείς να χαρούμε γιατί δεν χάρηκε κανείς άλλος, ότι δεν πρέπει εμείς να βρούμε κάτι που να μας συντροφεύει γιατί πιθανόν αυτό το οποίο μας κάνει ευτυχισμένους δεν το θέλει κάποιος άλλος, ή πιθανόν, παιδιά, να ακολουθούμε τα πιστεύω και τις πεποιθήσεις άλλων ανθρώπων που δεν μας ταιριάζουν εμάς, και επειδή προσπαθούμε να ακολουθήσουμε αυτά τα πιστεύω, τελικά να βρισκόμαστε ολοένα και περισσότερο σε μια κατάσταση ανασφάλειας και δυστυχίας. Μην πάμε στο πόσοι άνθρωποι ακολούθησαν ένα επάγγελμα το οποίο δεν θέλανε μόνο και μόνο επειδή φάνταζε σωστό κάποια στιγμή στο παρελθόν τους, και άλλα πράγματα τα οποία καλούμαστε να δουλέψουμε και που δεν είναι απαραίτητα τα τέρατα, οι γονείς τα οποία μας οδήγησαν σε αυτό. Ήταν και αυτοί κάποιες φορές ίσως παιδιά που δεν είχαν το μυαλό και δεν ξέρανε, ακολούθησαν και αυτοί τα τραύματα άλλων και οδήγησαν τελικά σε αδιέξοδο και την επόμενη γενιά. Το σημαντικό δεν είναι να υπάρξει το κατηγορώ, το σημαντικό είναι να διαφοροποιηθούμε από το σύστημα, να διαφοροποιηθούμε από την ιστορία που γράψανε άλλοι γενεές πριν και να φτάσουμε τελικά σε μία πορεία προσωπικής ικανοποίησης, ανεξαρτησίας και επιτυχίας. Και αυτό είναι αυτό που πρέπει να δουλέψουμε, ότι πολλές φορές είμαστε σαν ρομπότ προγραμματισμένα με πεποιθήσεις, με κοινωνικές επιταγές, με διάφορες αντιλήψεις, και έρχεται αυτή η έκλειψη που ναι, ταράζει το είναι μας, φέρνει βία γεγονότα, μας αλλάζει τα φώτα κυριολεκτικά, αλλά μας κάνει να νιώθουμε και ελεύθεροι και μας κάνει να μπορούμε να διεκδικήσουμε και να μπορέσουμε τελικά να κάνουμε ένα καινούριο βήμα στη ζωή μας. Και για μένα εδώ είναι το πιο σημαντικό, το ότι αν θέλω να ευτυχήσω, να επιτύχω, είναι κάτι το οποίο έχω εγώ ευθύνη. Γι' αυτό και πολλές φορές ακούω για το Δία, γιατί ο Δίας και θα τρελαθείς και θα τρέχεις με τα τσόκαρα και ο Δίας θα σε κάνει τόσο ευτυχισμένο και ξαφνικά θα τρώσει ας πούμε 10 λάκτα και δεν θα παίρνεις κιλό, ψέμα μεγάλο. Δεν έχω θέμα με τη λάκτα και με την Ίωνα, να φάτε 10 λάκτα πάλι θα παχύνετε, μην θεωρήσετε ότι κάνω καμία διαφήμιση. Λοιπόν, τι σου λέει πραγματικά? Σου λέει ότι εάν θέλεις
να γίνεις πραγματικά ευτυχισμένος ή να αποκτήσεις τύχη, αυτό πρέπει να το κατασκευάσεις. Και ότι τελικά η ευτυχία είναι θέμα δεξιοτήτων που δεν μας τις έμαθε κάποιος. Γιατί κατά πάσα πιθανότητα και αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρανε πώς να είναι ευτυχισμένοι, δεν απέκτησαν ποτέ τις δεξιότητες γι' αυτό και ίσως με τον τρόπο τους να ενίσχυσαν και περισσότερο τη δυστυχία. Άρα εγώ τι κάνω? Εξελίσσομαι, λέει αυτή η έκλειψη, δουλεύω, προχωρώ, δημιουργώ κάτι καινούριο και αποκτώ τελικά την δυνατότητα του να μπορώ να ελευθερωθώ από 1002 τελικά βαρύδια, δυσκολίες και ούτω καθεξής. Για μένα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι βρισκόμαστε έτσι μπροστά σε μία έκλειψη που ναι, έχει πάρα πολύ μεγάλη ταραχή, έχει και βία γεγονότα, θα μας τρομάξει σε έναν βαθμό με αυτά που θα δούμε, αλλά ταυτόχρονα χαρίζει και μία πολύ σημαντική ευκαιρία. Και όπως πάντα αναφέρω όταν έχουμε να συζητήσουμε με ουρανό, και έχω γράψει και ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο για το θέμα του αυγού, έχουμε δύο επιλογές όταν έχουμε ένα αυγό. Είτε το αυγό θα σπάσει απ' έξω και δεν θα προλάβει η ζωή μέσα να προσαρμοστεί, είτε θα αρχίσει από μέσα να εξελίσσεται και το μέσα του αυγού θα σπάσει το κέλυφος για να δημιουργηθεί μια καινούργια ζωή. Μην δεχτείτε να σας συντρίψει το εξωτερικό περιβάλλον, χρησιμοποιήστε εσείς τη μαγιά που έχετε για να κάνετε τις αλλαγές και να μπορέσει να επέλθει τελικά η όποια επιτυχία. Και εκεί ακριβώς είναι τελικά το μεγάλο μήνυμα και ένα πολύ ενδιαφέρον νομίζω κομμάτι αυτή της έκλειψης είναι ότι είναι λίγο ομή και ξεκάθαρη, αλλά δεν έχει διπλά μηνύματα. Τι εννοούμε με αυτό? Σ' αγαπάω αλλά σε βασανίζω. Σ' αγαπάω αλλά το βράδυ σε βρίζω κιόλας. Σε αγαπάω αλλά για κάποιο λόγο πως με αγαπάς με κάνεις δυστυχισμένο. Διάφορες διπλές καταστάσεις που δυστυχώς είδαμε πολύ έντονα να υπάρχουν με τον Ποσειδώνα στα ψάρια, όπου έγινε ο θρίαμβος με τον Ποσειδώνα στα ψάρια της ψευδαίσθησης, να σου λέει ο άλλος ή άλλο της αγαπά και να νιώθεις βασανισμένος και χάλια. Να σου λέει ο άλλος ότι νοιάζεται και τελικά η συμπεριφορά του ή η συμπεριφορά της να είναι από τις πιο τοξικές υποθέσεις της όλης της υπόθεσης. Και βέβαια μέσα στο πλαίσιο αυτή της έκλειψης εδώ πέρα ακριβώς βρισκόμαστε στο ότι πια σταματάμε να πολυδεχόμαστε αυτά τα διπλά μηνύματα, γιατί τα τελευταία 14 χρόνια όλος αυτός ο Ποσειδώνας στα ψάρια μας οδήγησε σε λανθασμένες επιλογές. Μην πάμε τώρα στο πώς η ελληνική κοινωνία και όχι η ελληνική κοινωνία βρίσκεται μονίμως από το καθεστώς διαφυγής από την πραγματικότητα, το τι έχει γίνει με τον τζόγο, το πώς το αλκοόλ σε Αθήνα και επαρχία γεμίζει τις σκοτεινές νύχτες και ώρες μας, το πώς αγχωμένοι έχουμε γίνει φουγάρα, το μην μιλήσουμε για πιο χοντρά, τύπου ναρκωτικά, που όλα τα τελευταία 14 χρόνια αυτά κινητοποιήθηκαν και φτάσανε στα άκρα γιατί οι άνθρωποι δεν ολοκληρώθηκαν ή δεν τους επιτράπηκε να ολοκληρωθούν ως προσωπικότητες και βρηθήκαμε στο να ξεγελιόμαστε και να κρυβόμαστε σε όλα αυτά, τζόγο, αλκοόλ, τσιγάρα, μόνιμες και παράνομες ουσίες, ό,τι θέλει ο καθένας ας πει και ας σκεφτεί, γιατί ο καθένας ψάχνει να βρει που να κλειστεί και να μπορέσει να γλιτώσει για λίγο από τον πόνο του. Υπάρχει πολύ πόνος, όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία, υπάρχει πολύ πόνος στον κόσμο και χρησιμοποιούνται όλα αυτά για να μπορέσει να ξεφύγει και τον βλέπεις τον άλλον ότι δεν αντέχει και τα μπράβο Κατερίνα μου και πόση παράνομη χρήση ψυχοφαρμάκων υπάρχει, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που τα χρειάζονται και πρέπει να τα παίρνουν, αλλά είναι άλλοι οι οποίοι δυστυχώς είναι εξαρτημένοι και από αυτά. Βρισκόμαστε σε μια κοινωνία η οποία δεν αντέχει άλλο τον πόνο και χρησιμοποιεί μέσα για να μπορέσει να είναι καλά. Και εκεί ακριβώς είναι το πιο σημαντικό, ότι πρέπει να μάθουμε να ξαναζούμε και να μάθουμε να πιστεύουμε στον εαυτό μας.
και να μάθουμε να αγωνιζόμαστε για Αυτόν, όχι να περιορίζουμε τελικά τις δυνατότητές μας. Και έτσι λοιπόν ερχόμαστε σήμερα 1η Φεβρουαρίου του 2026 με μια έκλειψη η οποία ναι θα μας ταράξει, αλλά θα μας ταράξει για να μας ξυπνήσει. Θα μας ταράξει για να μπορέσουμε να ξαναδούμε τη ζωή μας με έναν πολύ πιο επικοδομητικό τρόπο, για να ξαναβρούμε τη χαμένη ουσία μας και να μπορέσουμε να πιστέψουμε βαθύτερα τελικά στο ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, στο ότι μπορούμε να επιτύχουμε, στο ότι μπορούμε να είμαστε καλά και ότι μπορούμε τι να κάνουμε, να ξανασυνδεθούμε. Γιατί όλα αυτά που είπαμε, τι μας κάνουνε, μας οδηγούν σε έλλειψη σύνδεσης. Καπνίζουμε μόνοι μας πολλές φορές για να ξαγχωθούμε, πίνουμε για να εγκλωβιστούμε, χρησιμοποιούμε διάφορα πράγματα τα οποία χάνουν την επαφή με τον απέναντι και τελικά εγκλωβιζόμαστε στον εαυτό μας και υπάρχει ένας απίστευτος μυρικασμός όπου τρώμε την ίδια τροφή και δεν υπάρχει δυνατότητα για να πάμε τελικά να ανταλλάξουμε πνευματική τροφή με το δίπλα μας, γιατί επιλέγουμε την απομόνωση και είναι αυτό που έχω πει και σε άλλες περιπτώσεις, ότι το πιο σημαντικό πρόβλημα της δυτικής κοινωνίας είναι η έλλειψη σύνδεσης, είναι η έλλειψη επαφής, είναι η έλλειψη της κοινότητας. Φύγαμε από την κοινότητα που μας βασάνιζε σε έναν βαθμό στο παρελθόν και γίναμε μοναχικά νησιά. Απομονωμένοι και φοβισμένοι, καταραίουμε υπό το βάρος της ζωής και των συνθηκών και τάχει κυριολεκτικά η ανθρωπότητα χάσει εντελώς και δημιουργούνται ακόμη μεγαλύτερες διαταραχές, ακόμη μεγαλύτερα προβλήματα, ακόμη μεγαλύτερες αποτυχίες. Μεγαλώνει η κατάθλιψη, μεγαλώνει η μοναξιά. Έχω τόσα πολλά ραντεβού πια με ανθρώπους που ψάχνουν την συντροφικότητα. Ναι, παλιότερα υπήρχε όταν ξεκίνησα τη δουλειά μου 2000, 2003, 2004, υπήρχε έντονο το κομμάτι της συναστρίας, θα βρούμε έναν σύντροφο. Προσέξτε, τώρα το νούμερο 1 ραντεβού δεν είναι ότι έχω έναν σύντροφο και θέλω να δω τι θα γίνει, είναι ότι είμαι μόνος. Και αυτή η μοναξιά πάλι έρχεται, αυτή η έκλειψη να μας ταρακουνήσει, να μας ξυπνήσει και να σου πει τι κάνεις γι' αυτό και ότι πρέπει να διεκδικήσεις όλο αυτό το πράγμα για εσένα κάνοντας κάτι σήμερα. Και αν δεν μπορείς να το κάνεις εσύ, θα έρχομαι και να σε κουνήσω εγώ και να ταρακουνηθείς, λέει ο ουρανός. Γιατί ποιος είναι ο ρόλος του ουρανού που κυριαρχεί σε αυτή την έκλειψη, αν και στον Ταύρο, είναι να σπάσεις τελικά τα τείχη της πόλης και να ανακαλύψεις τι γίνεται πέρα από το οικοδόμημα στο οποίο έχεις μεγαλώσει. Συμβολικά, τα τείχη της πόλης είναι ο Κρόνος, το απόλυτο όριο. Ο ουρανός θέλει να θέλει να σπάσεις τα τείχη της πόλης και να βγεις και να ανακαλύψεις, γιατί ο ήρωας πρέπει να κάνει το ταξίδι του, πρέπει να κάνει την έξοδο από την ασφάλειά του για να μπορέσει να δουλέψει και να μπορέσει να εξελιχθεί και να βρει την ευτυχία. Έχετε δει κανένα μύθο, καμία ιστορία η οποία να λέει ότι ο ήρωας έκατσε στα αυγά του και έγινε ευτυχισμένος? Δεν υπάρχει καμία τέτοια δυναμική. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι ο ήρωας, ο κάθε ένας από εμάς που είναι ο ήρωας της ζωής του, να βγει από τα τείχη της πόλης και να ξεκινήσει την περιπέτειά του. Αν δεν υπάρξει το κάλεσμα για την περιπέτεια, το κάλεσμα για να ξεκινήσουμε κάτι, εκεί τελικά χάνουμε τα όρια μας, χάνουμε την πίστη μας στον εαυτό μας, χάνουμε τα πάντα. Και εκείνη που πρέπει να το δουλέψουμε. Κάπως έτσι εγώ βλέπω αυτή την έκλειψη και θεωρώ ότι είναι μια έκλειψη που σίγουρα θα δούμε πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις. Δεν θέλω να σας λέω ψέματα, δεν σας είπα ποτέ ψέματα, αλλά δεν μ' αρέσει και να είμαι και τρομοκρατικός. Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ εύκολο να αρχίσω να λέω θα έρθει το τέλος του κόσμου, the end is near, και να γίνει
Εδώ πανικό στα views. Μπορείτε όμως να ακολουθήσετε ένα άλλο παράδειγμα. Όλες οι πλατφόρμες αυτή τη στιγμή που είμαι live είναι με πάρα πολύ κόσμο. Δεν χρειάζεται λοιπόν να τρομοκρατούμε για να μας ακούσει ο κόσμος. Και γι' αυτό και σας ευχαριστώ για τη στήριξη σας τόσο καιρό. Πάμε όμως να δούμε λίγο πώς επηρεάζονται τα 12 ζώδια μέσα από αυτήν την πολύ σημαντική ηλιακή έκλειψη και το τι μπορούμε να περιμένουμε ο καθένας μας με βάση το δεκαήμερό του. Θέλω να θυμάστε ότι πρέπει να κοιτάζετε οπωσδήποτε το τι γίνεται με τον οροσκόπο σας. Εάν δεν ξέρετε τον οροσκόπο σας, πηγαίνετε εντελώς δωρεάν σε κάποιο πρόγραμμα αστρολογίας, σε κάποιο site και βάλτε τα στοιχεία σας και δείτε που είναι ο οροσκόπος σας. Αν ο οροσκόπος σας είναι από 0 έως 9 και 59 ανήκετε στο πρώτο δεκαήμερο, 10 με 19, 59 είναι στο δεύτερο δεκαήμερο, 20 με 29, 59 είναι στο τρίτο δεκαήμερο, γιατί εκεί που είναι ο ήλιος σας δεν είναι απαραίτητα και ο οροσκόπος σας. Και όσοι έχετε μετακομίσει σε άλλη χώρα, γιατί έχω πολύ κόσμο, έτσι κι αλλιώς, έχω πάρα πολλά ραντεβού που να παίξω. Όσοι είσαστε στο εξωτερικό, να θυμάστε ότι έχει αλλάξει σε ένα βαθμό ο οροσκόπος σας και πρέπει να πάτε δυστυχώς σε ένα ίσως άλλο πιο ψαγμένο πρόγραμμα, ή το astro.com ή το astrosic.com είναι αυτά που το κάνουν. Είναι λίγο πιο ψαγμένα site με περισσότερες επιλογές. Σε αυτά τα δύο κάντε την εντολή που λέμε relocate και εκεί βάλτε τα στοιχεία σας να δείτε πού βρίσκεται ο οροσκόπος και το μεσουράνημα εκεί που βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Αν έχετε μετακομίσει μέσα στην Ελλάδα, μικρό το κακό. Αν όμως έχετε φύγει από την Ελλάδα και μένετε μακριά, ίσως έχει αλλάξει ο οροσκόπος σας και σας επηρεάζει και ο οροσκόπος και το μεσουράνημα της περιοχής της οποίας γεννηθήκατε. Πριν προχωρήσω, μην ξεχνάτε αγαπημένοι μου φίλοι ότι από την εκπομπή αυτή το μόνο που καταλαβαίνω αν έκανα κάτι σωστά και με ενισχύει είναι να μου κάνετε ένα like στο βιντεάκι, είτε από το YouTube, είτε από το Facebook, είτε από το TikTok, να ακολουθήσετε το κανάλι μας στο YouTube και να βάλετε το κουδουνάκι δίπλα, το ίδιο και στο Facebook να ακολουθήσετε τη σελίδα μας ή και βέβαια να ακολουθήσετε και το TikTok και βεβαίως πάντα είναι πολύ ευχάριστη και μια κοινοποίηση. Αγαπημένοι μου φίλοι, όπως είπα και πριν για τα μαθήματα, ξεκινάμε μαθήματα αστρολογίας αρχές Μάρτη, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε στείλτε μου μήνυμα στο 690 6690 286 ή άμα πατήσετε το όνομά μου στο ίντερνετ θα σας δώσει όλα τα στοιχεία. Πάμε να δούμε όμως οργανωμένα το τι γίνεται με τα 12 ζώδια και το τι μπορεί να περιμένει κάθε ένα από τα 12 ζώδια με αυτή την τόσο σημαντική ηλιακή έκλειψη και βεβαίως θα χαρώ να μου γράψετε από κάτω και το πώς ίσως νιώθετε όταν θα έρθει η ώρα με εκείνη την έκλειψη ή αν είσαστε τώρα σε μια φάση όπου θέλετε να κάνετε τις αλλαγές και αν μπορείτε τελικά να τις κάνετε αυτές τις αλλαγές χωρίς να φοβάστε, γιατί πολλές φορές θέλουμε να κάνουμε αλλαγές, φοβόμαστε όμως και εκεί ακριβώς είναι που χάνουμε τελικά το δάσος, γιατί χανόμαστε τελικά σε λεπτομέρειες ή τέλος πάντων υπάρχει και μια γκρίνια πολλές φορές και μια ανασφάλεια και το καθεξής. Πάμε να πούμε λοιπόν τι γίνεται με την συγκεκριμένη έκλειψη. Έχουμε λοιπόν να ξεκινήσω, να βάλω για το YouTube και το Facebook την εικόνα επίσης. Έχουμε λοιπόν τους κρυούς του πρώτου δεκαημέρου. Οι κρυοί του πρώτου, οι κρυοί του πρώτου δεκαημέρου φαίνεται ότι προφανώς θα είσαστε λίγο πιεσμένοι, ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος θα είναι πάνω ακριβώς στη μηδενική, στην πρώτη βασικά μοίρα του ζωδίου του κρυού. Αυτό και υποδηλώνει ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες αναστατώσεις για το πρώτο δεκαήμερο, τις οποίες θα πρέπει να προσέξετε. Είναι μια περίοδος για εσάς που θα σας γεμίσει με λίγο περισσότερο ευθύνη, ίσως και με λίγο περισσότερο ένταση. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να προσέξετε, υπάρχουν κάποιες αναταραχές ή κάποια ζητήματα τα οποία πρέπει να διαχειριστείτε. Είναι όμως μια περίοδος στο ότι βοηθάει αρκετούς τελικά κρυούς να δείτε την αλήθεια
και πολλές φορές η αλήθεια μπορεί και να πονέσει λιγάκι, αλλά θα είσαστε τουλάχιστον από εδώ και στο εξής ελεύθεροι, δυνατοί και ανεξάρτητοι για να μπορέσετε να επιτύχετε αυτά που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Δείτε όμως πώς μπορούν σύμμαχοι και φίλοι να σας στηρίξουν σε σκοπούς και στόχους και να σας κάνουν τελικά να νιώσετε πολύ πιο πλούσιοι, πολύ πιο δυνατοί και πολύ πιο ελεύθεροι. Οπότε θεωρώ ότι είναι πραγματικά μία περίοδος η οποία σας δίνει τελικά την δυνατότητα στο να αφουγκραστείτε τελικά νέες ευκαιρίες και νέες δυνατότητες. Δώστε μου ένα λεπτάκι, γιατί ξεκίνησε το TikTok να θέλει να κάνω puzzle και παιχνίδια απαγορευμένα. Ωραία. Οπότε πραγματικά τα κρυάκια του πρώτου δεκαημέρου, πιεσμένα, αγχωμένα, ταλαιπωρημένα, δείτε ότι έχετε γύρω σας ανθρώπους που μπορεί να γίνουν φίλοι σας, που μπορεί να σας στηρίξουν στα σχέδιά σας και μπορείτε τελικά να επιτύχετε κάποια πράγματα τα οποία θέλατε εδώ και καιρό. Στο τέλος της εκπομπής θα σας πω τι σημαίνει για την έκλειψη αυτή αν έχετε τον οποιοδήποτε πλανήτη. Δεν το έχω ξεχάσει, αγαπημένοι, αλλά θα το πω μετά από το τέλος των ζωδίων. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού, σίγουρα για εσάς η περίοδος αυτή φαίνεται ότι βοηθά στο να μπορέσετε να κάνετε αυτό που λέμε ένα καινούριο ξεκίνημα μέσα στο σπίτι σας. Θεωρείτε ότι είναι μια περίοδος η οποία βοηθά στο να μπορέσετε λίγο να πιστέψετε στον εαυτό σας, να κινητοποιηθείτε, να δημιουργήσετε κάτι καινούριο, να αγκαλιάσετε ίσως με κάποιον τρόπο το παρελθόν σας, μια καλή μετακόμιση, μια αλλαγή. Μπορεί να έχετε κάποιες ας το πούμε δυσκολίες ή μπορεί να έχετε και κάποιες δύσκολες καταστάσεις με φίλους, αλλά στο σύνολο η επαγγελματική σας πορεία, η πορεία σας που έχει να κάνει με την δουλειά σας προβλέπετε να πάει πάρα πολύ καλά και βεβαίως θα εξελιχθεί και θα προχωρήσει και θα έχει πάρα πολλές σημαντικές δυνατότητες εξέλιξης. Ευχαριστώ Παναγιώτη για την καρδούλα και πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Κρυού. Για εσάς προφανώς αυτή η συγκεκριμένη έκλειψη φέρνει προβλήματα σε θέματα που έχουν να κάνουν κυρίως με τα οικονομικά σας. Εκεί είναι μια περίοδος η οποία φαίνεται να σας δυσκολέψει λίγο περισσότερο, να σας αγχώσει λίγο περισσότερο και γενικότερα ίσως κάποια χρήματα τα οποία περιμένετε καιρό να μην έρθουν και να υπάρχουν κάποιες εντάσεις και καθυστερήσεις. Και βέβαια έχουμε και τους κρυούς του τρίτου δεκαημέρου, οι οποίοι οι κρυοί του τρίτου δεκαημέρου, όπως καταλαβαίνετε, θα έχετε και κάποιες εντάσεις λόγω της έκλειψης με κάποιους φίλους ή με κάποια φιλικά πρόσωπα, γιατί ακριβώς ο υδροχόος για εσάς είναι οι ομάδες, οι φίλοι, οι γνωστοί και θα υπάρξει μια ένταση σε αυτό το τομέα. Πάμε να προχωρήσουμε και να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Ταύρου. Οι Ταύροι του πρώτου δεκαημέρου, σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα θα έχετε κάποιες ευκαιρίες σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη δουλειά σας και με την καριέρα σας. Σε έναν βαθμό, αρκετοί Ταύροι του πρώτου δεκαημέρου έχετε τώρα τη δυνατότητα να μπορέσετε να πιστέψετε περισσότερο στον εαυτό σας, να κυνηγήσετε τους επαγγελματικούς σας στόχους και να νιώσετε τρομερά δημιουργικοί. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα επιτυχίας, ένα διάστημα εξέλιξης, ολοκλήρωσης, επίτευξης και δημιουργικότητας. Από την άλλη όμως, ψυχολογικά, θα είστε αρκετά πιεσμένοι και ίσως στα όρια σας, γι' αυτό και αλλάζει αυτό που λέμε η δυναμική για το επόμενο διάστημα για εσάς, ότι μπορεί δηλαδή να έχετε καλές προοπτικές, αλλά να μην πιστεύετε στον εαυτό σας και αυτό να οδηγεί σε κάποιες ιδιαίτερα δύσκολες καταστάσεις. Μετέπειτα έχουμε το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου σίγουρα βρίσκεται μπροστά σε μία περίοδο έντονων κοινωνικοποιήσεων και αλλαγών. Είναι σαν να υπάρχει μία περίοδος για εσάς πολύ ανανεωτική,
σε οτιδήποτε αφορά φιλίες, σχέσεις, επαφές με συγγενείς, θα μπορέσετε να χαμογελάσετε και να νιώσετε λίγο πιο όμορφα, όμως ίσως με κάποιους ανθρώπους από το ευρύτερο κοινωνικό σας περιβάλλον να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε, κάτι το οποίο μπορεί να σας δημιουργήσει τελικά μία ανασφάλεια ή μία δυσκολία. Και βεβαίως έχουμε και το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Ταύρου, το οποίο τρίτο δεκαήμερο, όπως καταλαβαίνετε, είναι σε μία φάση έντασης, δυσκολιών, πιέσεων. Δεν είναι ένα εύκολο χρονικό διάστημα αυτό για εσάς. Μπορεί να δημιουργηθούν συγκεκριμένες εντάσεις, συγκεκριμένα προβλήματα, αψιμαχίες, συγκρούσεις, μικροατυχήματα ή τέλος πάντων παρεξηγήσεις με κάποιους ανθρώπους ή προβλήματα στον τομέα της δουλειάς. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να οπλιστείτε με αρκετά μεγάλη υπομονή οι Ταύροι του τρίτου δεκαημέρου και βέβαια θεωρείται ότι είναι μια περίοδος για εσάς όπου στα θέματα καριέρας μπορεί να δεχτείτε αρκετές επιθέσεις ή τέλος πάντων να υπάρξουν σημαντικά προβλήματα. Και να συνεχίσουμε σιγά σιγά με το ζώδιο. Ευχαριστώ Dragon. Πάμε να δούμε το ζώδιο του Διδύμου. Σίγουρα αρκετοί δίδυμοι του πρώτου δεκαημέρου, το επόμενο διάστημα θα έχετε μια σημαντική ευκαιρία να επιτύχετε κάποιους επαγγελματικούς σας στόχους. Θεωρείτε ότι είναι ένα διάστημα ιδιαίτερης κινητοποίησης και επιτυχίας. Θα μπορέσετε πραγματικά να αλλάξετε κάποια πολύ ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία σας είχαν απασχολήσει στο παρελθόν και σίγουρα θεωρείται μια περίοδος όπου νιώθετε πολύ πιο ελκυστικοί, πολύ πιο όμορφα, πολύ πιο άνετα, πολύ πιο δημιουργικά και τέλος πάντων πιο απελευθερωμένοι από ποτέ σε διάφορες δυσκολίες οι οποίες σας είχαν ταλαιπωρήσει, κουράσει. Από την άλλη όμως δεν θα πρέπει να παραβλέψετε ότι υπάρχουν κάποιες εντάσεις σε ό,τι αφορά τους ανθρώπους στους οποίους συνεννοείστε, ίσως ένα φιλικό πρόσωπο να απομακρυνθεί από επάνω σας και βέβαια θεωρείται και μία περίοδος για εσάς όπου ίσως κάποιο δικό σας αγαπημένο πρόσωπο να σας φέρει μία πολύ δύσκολη είδηση για θέματα υγείας και αυτό έχει να κάνει στο ευρύτερο φιλικό σας ή περιβάλλον γνωστών, όχι το οικογενειακό σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου θεωρείται ότι για εσάς είναι τώρα μία περίοδος οικονομικής ανάπτυξης. Μπορείτε να περιμένετε ευχάριστα γεγονότα στα χρήματά σας. Από την άλλη όμως μπορεί να κάνετε κάποιες λανθασμένες κινήσεις επί των επαγγελματικών σας ζητημάτων και γενικά θεωρείται ένα διάστημα το οποίο θα υπάρξουν ίσως κάποιες δυσκολίες ή ίσως κάποιες πιέσεις ή κάποια προβλήματα, αλλά τελικά θα τα ξεπεράσετε και θα μπορέσετε να νιώσετε καλύτερα. Η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος δική σας ολοκλήρωσης, επιτυχίας, εξέλιξης και φαίνεται ότι μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί από εσάς θα μπορέσετε οικονομικά να λυτρωθείτε. Τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου έχετε περάσει πολύ δύσκολα, επιτέλους τελειώσανε οι αναταραχές, τα προβλήματα, τα μπερδέματα, οι δυσκολίες. Θεωρείται πραγματικά ένα διάστημα το οποίο σας κάνει να πιστεύετε ξανά στον εαυτό σας και να μπορέσετε να λυτρωθείτε από πάρα πολλές και δύσκολες καταστάσεις. Η αλήθεια είναι ότι η συγκεκριμένη έκλειψη έρχεται να σας πει ότι πρέπει να διευρύνετε ορίζοντες. Σπουδάστε, ταξιδέψτε, γνωρίστε νέους ανθρώπους. Ναι, μπορεί να υπάρχουν κάποιες ακυρώσεις σε κάποιους στόχους σας και να απογοητευτείτε σε έναν βαθμό σε κάποια πράγματα, αλλά τελικά θα βγείτε νικητές. Μέσα σας έχετε μία μεγάλη πίεση, γιατί καταπιεστήκατε πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια και τώρα ήρθε η ώρα να τα τινάξετε λίγο όλα στον αέρα για να μπορέσετε να βρείτε κάτι καινούριο που θα σας γεμίζει και θα σας ολοκληρώσει και θα σας κάνει να μπορείτε να χαρείτε και να μπορέσετε τελικά να αφουγκραστείτε τις νέες δυνατότητες που έρχονται. Ναι, θα πρέπει κάποιες φορές, μιας που έχουμε πιάσει τα αυγά, να πιάσουμε τα αυγά, να τα σπάσουμε, να κάνουμε μια υπέροχη ομελέτα και να μπορέσουμε και να τα φάμε.
είναι και αυτό μια διαδικασία. Και τώρα ήρθε η ώρα που πρέπει ίσως να κάνετε αυτές τις αλλαγές, γιατί ακριβώς ήσασταν τόσο καταπιεσμένοι και περιορισμένοι από τόσες δύσκολες καταστάσεις που σας είχαν κουράσει στο παρελθόν. Να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του καρκίνου. Η καρκίνη του πρώτου δεκαημέρου, μέσα από αυτή την έκλειψη βρίσκεστε μπροστά σε ένα επαγγελματικό αδιέξοδο. Τι πρέπει να κάνω, πώς πρέπει να προχωρήσω, ποια είναι η ζωή μου από εδώ και στο εξής, πώς μπορώ να εξελιχθώ και να επιτύχω μέσα από όλες αυτές τις πιέσεις οι οποίες υπάρχουν στη ζωή μου αυτό το διάστημα. Έτσι λοιπόν το πρώτο δεκαήμερο του καρκίνου αγωνίζεται για κάτι καινούριο, παλεύει για μια νέα προοπτική. Του δίνεται η δυνατότητα για να μπορέσει να κάνει κάτι ιδιαίτερα δημιουργικό και γι' αυτό θεωρείται ότι είναι ένα διάστημα μεγάλων προοπτικών και εξελίξεων μέσα από ταλαιπωρίες όμως. Η περίοδος αυτή σας βοηθά να μπορέσετε να βγάλετε επιτέλους κάποια χρήματα τα οποία περιμένατε καιρό, ενώ ταυτόχρονα θεωρείτε ότι είναι το κατάλληλο διάστημα αρκετοί από εσάς του πρώτου δεκαημέρου να νιώσετε πιο ερωτικοί, πιο θελκτικοί, σαν να αλλάζει κάτι που θα σας κάνει να γλυκαθείτε. Εκτός από θέματα καριέρας που όπως είπαμε εκεί θα ταλαιπωρηθείτε αρκετά και θα έχετε κάποιες πιέσεις παραπάνω. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του καρκίνου σαν να μην συμβαίνει τίποτα από όλα αυτά που λέμε, μια περίοδος επέκτασης, τύχης, επιτυχίας. Ναι, σε κάποια πράγματα μπορεί να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε και τόσο με κάποιους ανθρώπους, αλλά θεωρώ ότι είναι τώρα η κατάλληλη ώρα και η κατάλληλη στιγμή για να μπορέσετε να δικαιωθείτε, να δικτυωθείτε και να περάσετε καλά. Περιμένατε καιρό να μπορέσετε να προχωρήσετε και να εξελιχθείτε και να δουλέψετε πολύ πιο δυνατοί και πολύ πιο ελεύθεροι από πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις και τώρα ήρθε η ώρα για να μπορέσετε να επιτύχετε όλους αυτούς τους στόχους τους οποίους είχατε τελικά βάλει στο μυαλό σας και να μπορέσετε να προχωρήσετε περαιτέρω. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του καρκίνου, αν μη τι άλλο, θεωρείται ότι για εσάς είναι μία περίοδος που λίγο θα σας απασχολήσει σε ό,τι αφορά φίλους, γνωστούς, αλλά κυρίως επενδύσεις. Και εκεί ακριβώς στα θέματα επενδύσεων και οικονομικών επιλογών μπορεί να υπάρχουν σημαντικότατα προβλήματα ή ταραχές στις οποίες θα πρέπει να είσαστε περισσότερο προσεκτικοί. Έτσι λοιπόν, λίγο περισσότερο καλύτερη διαχείριση σε θέματα που έχουν να κάνουν με οικονομικά, γιατί εκεί μπορεί να υπάρξουν κάποιες απώλειες, ενώ ταυτόχρονα ίσως με κάποιους ανθρώπους από το ευρύτερο κοινωνικό σας περιβάλλον να υπάρξουν κάποιες παρεξηγήσεις και πάλι για θέματα ίσως οικονομικά. Οπότε λίγο περισσότερο προσοχή να μην πιστεύετε σε μεγάλα λόγια για μεγάλα κέρδη και να κρατάτε λίγο μικρότερο καλάθι για κάποιες καταστάσεις το επόμενο διάστημα στη ζωή σας σε ό,τι αφορά πάλι το οικονομικό κέρδος. Και να προχωρήσουμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Λέοντα. Οι Λέοντες του πρώτου δεκαημέρου σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα βρίσκεστε μπροστά σε μία ήττα. Υπάρχει μία ήττα, υπάρχει μία πίεση, υπάρχει μία κατάσταση που σας λέει ότι κάποια πράγματα που θέλετε δεν θα πραγματοποιηθούν και δεν μπορούν να προχωρήσουν όπως θα θέλατε. Είναι απαραίτητα αυτό κακό? Όχι, αλλά είναι τώρα μία περίοδος η οποία σας λέει ξεκάθαρα ότι πρέπει να δουλέψετε με τον εαυτό σας, να επιτύχετε κάποια πράγματα τα οποία θέλετε και να δικαιωθείτε. Σίγουρα μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί Λέοντες του πρώτου δεκαημέρου θα μπορέσετε να προχωρήσετε σε μια καινούρια σχέση, να μπορέσετε να προχωρήσετε προς μια καινούρια πορεία, να μπορέσετε να εξελιχθείτε στη δουλειά σας, να μπορέσετε να προχωρήσετε στις σχέσεις σας και να μπορέσετε να κλείσετε επιτέλους μια ψευδαίσθηση σε κάτι το οποίο περιμένατε καιρό και το οποίο δεν προβλέπετε να γίνει γιατί πολύ απλά δεν είναι η ώρα σας για να μπορέσετε να το κάνετε. Αλλά ήρθε η ώρα για σχέσεις, για νέες συνεργασίες και νέες επαφές. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Λέοντα
Αν μη τι άλλο, θα πρέπει να αποφύγετε, όπως καταλαβαίνετε, μεγάλες επενδυτικές κινήσεις, αλλά τουλάχιστον ηρεμείτε από έναν βαθύ ψυχολογικό πόλεμο που σας έκαναν κάποιοι άνθρωποι, ενώ την ίδια στιγμή δικαιώνεστε για κάποιες αποφάσεις, ενώ εργασιακά έρχονται πράγματα που σας κάνουν να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να περάσετε επιτέλους πολύ πιο όμορφα, πολύ πιο άνετα και να ξεφύγετε τελικά από ιδιαίτερα δύσκολες καταστάσεις και δύσκολες συνθήκες. Νιώθετε λοιπόν πολύ πιο δυνατοί, πολύ πιο σίγουροι, πολύ πιο άνετοι και πολύ πιο σταθεροί για ένα καινούριο μέλλον, το οποίο θα σας κάνει να μπορέσετε να προχωρήσετε. Και βέβαια το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Λέοντα θα αντιμετωπίσει κάποιες πολύ δύσκολες καταστάσεις επί των διαπροσωπικών του σχέσεων. Εκεί ακριβώς θα υπάρξουν τρομερά μεγάλες δυσκολίες και προβλήματα, τα οποία έχουν να κάνουν, όπως καταλαβαίνετε, με λανθασμένες ερωτικές επιλογές. Την ίδια στιγμή, σε θέματα καριέρας, το τρίτο δεκαήμερο του Λέοντα θα περάσει πάρα πολύ δύσκολα, με απώλεια ίσως δουλειάς, να βρείτε μια άλλη δουλειά πολύ γρήγορα. Γενικότερα θέματα καριέρας και διαπροσωπικών σχέσεων προβλέπετε να σας ταλαιπωρήσουν αρκετά για το επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά να ξέρετε ότι όλες αυτές οι δυσκολίες τελειώνουν τέλη Απριλίου, οπότε πια και νιώθετε ότι η ζωή σας θα πάει προς κάτι πολύ καλύτερο, με μεγαλύτερες προοπτικές, με μεγαλύτερες δυνατότητες εξέλιξης και περισσότερη ελευθερία και επιτυχία. Και αυτό βεβαίως θα σας βοηθήσει να μπορέσετε να επιτύχετε πολλά πράγματα τα οποία είχατε βάλει στο μυαλό σας. Να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται βέβαια και με το ζώδιο της Παρθένου. Η Παρθένη του πρώτου δεκαημέρου βρίσκεστε σε μια οικονομική θύελλα, την οποία δεν σας επιτρέπει το επόμενο διάστημα να μπορέσετε να ηρεμήσετε και πάρα πολύ. Όμως είναι, θεωρώ, ένα διάστημα το οποίο σας επιτρέπει να μπορέσετε να κάνετε κάποιες σταράτες κουβέντες με κάποιους ανθρώπους και να μπορέσετε να ξεχωρίσετε κάποια πράγματα τα οποία εδώ και καιρό σας είχαν οδηγήσει σε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις. Θεωρώ ότι βγαίνετε νικητές μετά από μία περίοδο πιέσεων, μετά από μία περίοδο δυσκολιών, και ότι έχετε πια τη δύναμη και την αποτελεσματικότητα να ξεκινήσετε τελικά κάτι όμορφο, κάτι δημιουργικό, μέσα από τις ταλαιπωρίες τις οικονομικές, μέσα από τα προβλήματα. Δεν θα πρέπει όμως να παραλείψουμε ότι εργασιακά επιτέλους ανοίγει μία καινούρια περίοδος και ότι στα θέματα έρωτα και σχέσεων ευνοείστε αρκετά για μία καινούρια επαφή το επόμενο χρονικό διάστημα. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου της Παρθένου κοινωνικοποιείται, περνάει όμορφα, διασκεδάζει, φεύγει από διάφορες πιέσεις και δυσκολίες και βέβαια θεωρείται ότι είναι μία περίοδος η οποία θα μπορέσετε να κάνετε κάτι πολύ σημαντικό. Θα μπορέσετε να κάνετε κάτι πολύ δημιουργικό, κάτι πάρα πολύ έντονο, και θεωρώ ότι κερδίζετε τελικά πολλά, κερδίζετε πάρα πολλά πράγματα και στον τομέα του έρωτα και κοινωνικοποιείστε και νιώθετε πιο χαρούμενοι, και γενικά θεωρώ ότι είναι μια περίοδος για εσάς δικαίωσης και επιτυχίας μέσα από πολύ δύσκολες καταστάσεις. Ενώ το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου της Παρθένου εργασιακά θα νιώσει αρκετά μεγάλες πιέσεις και ίσως κάποιοι στόχοι σας μέσα στον χώρο της εργασίας να ακυρωθούν και να μην μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Ίσως είναι ένα διάστημα διάψευσης των όποιων ελπίδων έχετε για θέματα εργασιακά, αλλά τουλάχιστον σας εγγυάται αυτή η περίοδος ότι μπορείτε να κάνετε μια καινούργια αρχή, γιατί τελειώνουν τα δύσκολα, τελειώνουν τα προβλήματα και έχετε επιτέλους την ευκαιρία του να μπορέσετε να κάνετε αυτό το νέο, το σημαντικό ξεκίνημα, το οποίο περιμένετε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα για να γίνει πραγματικότητα. Και να προχωρήσουμε βεβαίως και με τα υπόλοιπα 6 ζώδια.
Μην ξεχνάτε, αγαπημένοι μου φίλοι, το μόνο που χρειαζόμαστε σε αυτό το κανάλι είναι να μας κάνετε like στο βιντεάκι μας, όπως επίσης αν θέλετε στο YouTube να μας ακολουθήσετε με subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι δίπλα για να παρακολουθείτε πότε βγαίνουμε live. Το ίδιο βεβαίως και στο Facebook, όσοι θέλετε ακολουθείτε τη σελίδα μας, κάντε like στο βιντεάκι μας και βεβαίως και στο TikTok ακολουθήστε το κανάλι μας. Κάθε Κυριακή είμαστε live 6,5 ώρα το απόγευμα με εκπομπές που λύνουν, πιστεύω, αρκετά ερωτήματά σας και βεβαίως κάντε μας κοινοποίηση να μας μάθει ο κόσμος. Όσοι ενδιαφέρεστε για μαθήματα αστρολογίας, επικοινωνήστε μαζί μας στο 690-66-92-86 και στο info@astroinstitute.gr. Ξεκινάει νέος κύκλος σπουδών σε περίπου ένα μήνα από τώρα, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε χτυπήστε μας την πόρτα να σας πούμε τα πάντα για το νέο κύκλο σπουδών. Να συνεχίσω όμως για να μην περιμένει ο κόσμος, γιατί έχει αγωνία. Τι γίνεται με το ζώδιο του Ζυγού? Έχουμε τους Ζυγούς του πρώτου δεκαημέρου, οι οποίοι σίγουρα θα περάσετε μια αρκετά μεγάλη κρίση επί των διαπροσωπικών σας σχέσεων και εκεί ακριβώς είναι που θα περάσετε ίσως από κάποιες σημαντικές ταραχές και δυσκολίες. Η περίοδος αυτή σας τονίζει το ότι πρέπει να κάνετε ένα καινούριο βήμα στη ζωή σας, μακριά από δύσκολες καταστάσεις, μακριά από δύσκολες εμπειρίες και τελικά θα πρέπει να προχωρήσετε σε θέματα που έχουν να κάνουν με την δουλειά. Ευάγγελε, μπορεί να κάνουν και ψυχοθεραπεία ταυτόχρονα, πτυχίο, μεταπτυχιακό, σπουδές στην ψυχοθεραπεία. Το δεύτερο πράγμα που έχω σπουδάσει είναι ψυχολογία, οπότε είναι πολύ λογικό να γίνεται μια επαφή ανάμεσα στα δύο αυτά πλαίσια τα οποία έχω σπουδάσει. Όμως, να επιμείνουμε ξανά για το πρώτο δεκαήμερο του Ζυγού. Το πρώτο δεκαήμερο του Ζυγού φαίνεται ότι παρά τις όποιες αντικσοότητες στα θέματα των διαπροσωπικών τους σχέσεων, αρκετοί από εσάς ταυτόχρονα είναι και μία περίοδος η οποία σας επιτρέπει να μπορέσετε τελικά να προχωρήσετε σε μια καινούρια σχέση. Μπορεί να διαλύεται μια σχέση αυτή τη στιγμή, αλλά γεννιέται και μια καινούρια. Και αυτό είναι κάτι που θα σας βοηθήσει στο να μπορέσετε τελικά να περάσετε τις όποιες πιέσεις έχετε. Γιατί ναι μεν διαλύεται κάτι, αλλά γεννιέται και κάτι καινούριο. Ενώ εργασιακά επίσης θα μπορέσετε να χαμογελάσετε και να κάνετε κάτι πολύ δημιουργικό. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Ζυγού θεωρώ ότι είναι επιτέλους σε μία μοναδική πορεία, μία πραγματικά πολύ σημαντική εξέλιξη, μία μοναδική προοπτική η οποία θα σας βοηθήσει στο να μπορέσετε τελικά να προχωρήσετε και να εξελιχθείτε μέσα από διάφορες καινούριες καταστάσεις που θα έρθουν στη δουλειά. Η δουλειά είναι ο τομέας της δικής σας προσωπικής επιτυχίας. Ναι, μέσα τώρα στο εργασιακό περιβάλλον υπάρχει τοξικότητα, υπάρχουν δύσκολοι άνθρωποι, αλλά θεωρώ ότι θα καταφέρετε να προχωρήσετε και να εξελιχθείτε και να μπορέσετε τελικά να δικαιωθείτε για όλες αυτές τις προσπάθειες τις οποίες έχετε κάνει. Ενώ το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Ζυγού θεωρώ ότι είναι το δεκαήμερο το οποίο επιτέλους έχει μπροστά του την ευκαιρία να κλείσει κάτι πολύ περίεργο σε οτιδήποτε το δυσκόλεψε οικονομικά. Ίσως κάποια χρήματα να χαθούν από τα χέρια σας, αλλά τελικά προχωράτε. Μην ξεχνάτε το τέλος του τρίτου δεκαημέρου του Ζυγού έχετε μια μόνιμη εύνοια από το άστρο της Αφροδίτης. Μπορεί τώρα να βιώσετε κάποιες οικονομικές δυσκολίες, όμως δεν πάβει το άστρο της Αφροδίτης να σας προστατεύει μακροπρόθεσμα για πάρα πολλά χρόνια, οδηγώντας σας σε επιτυχία παρά τις αντικσοότητες της έκλειψης για τις επόμενες 70 μέρες, που σημαίνει ότι μέσα στο επόμενο διάστημα αρκετοί ζυγοί του τρίτου δεκαημέρου μπορεί να βιώσετε οικονομικές απώλειες, αλλά μπορείτε να κάνετε και ένα καινούριο ξεκίνημα. Και είναι πολύ σημαντικό, ειδικά οι αστρολόγοι, να κατανοούμε και τους μακρύτερους κύκλους που επηρεάζουν τη ζωή των ανθρώπων που μας ακούνε, για να μην τους μαυρίζουμε την ψυχή τζάμπα. Που σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα και θα μπορούσε να δημιουργηθεί και μια καινούρια σχέση μέσα από προσπάθεια. Άρα το τρίτο δεκαήμερο
δουλέψτε αλλιώς κάποια πράγματα, δείτε την ευρύτερη εικόνα και παλέψτε για να προχωρήσετε. Να συνεχίσουμε με το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε τους Σκορπιούς του πρώτου δεκαημέρου, οι οποίοι σίγουρα εργασιακά θα πιεστείτε. Ίσως και να είσαστε λίγο ταλαιπωρημένοι. Ίσως η καθημερινότητά σας να μην είναι και καλύτερη τις επόμενες μέρες και να νιώθετε μία κόπωση, μία ταλαιπωρία, μία δυσκολία σε κάποια πράγματα. Παρόλα αυτά είναι τώρα η κατάλληλη ώρα και η κατάλληλη στιγμή για να πείτε ότι αφουγκράζομαι τις δυνατότητές μου και αρχίζω να κινούμαι προς ένα καινούριο πλαίσιο, είτε μέσα στο σπίτι μου, είτε μέσα στην καριέρα μου. Και γι' αυτό και πιστεύω ότι αρκετοί Σκορπιοί του πρώτου δεκαημέρου θα βρεθείτε μπροστά σε μια ανέλπιστη πορεία ανάπτυξης και επιτυχίας, παρά τις όποιες πιέσεις και δυσκολίες μπορεί να υπάρχουν. Την ίδια στιγμή είναι και η περίοδος αυτή που βέβαια θα σας οδηγήσει ίσως στο να πάρετε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, μπροστά ίσως σε μια καινούργια σχέση με κάποια προβλήματα. Σκορπιοί, σας αρέσει και λίγο η δουλειά, να με συγχωρείτε, σας αρέσει και λίγο η δουλειά και η πίεση σε μια ερωτική σχέση, δεν τα θέλετε και όλα έτοιμα. Όμως ταυτόχρονα υπάρχει ένα ανέλπιστο δώρο, μια πραγματοποίηση ενός στόχου, την οποία περιμένατε καιρό, και θα σας βοηθήσει αυτό να μπορέσετε να χαμογελάσετε, να προχωρήσετε δυναμικά στη ζωή σας και να επιτύχετε τελικά σε κάτι που θέλατε. Τέλος, το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, επιτέλους παίρνετε μια πολύ μεγάλη ανάσα, μέσα όμως από ανατροπές. Ένα τέλος σε θέματα διαπροσωπικών σχέσεων και συνεργασιών, μια σημαντική μετακόμιση ή αλλαγή στη δουλειά σας, μια μεγάλη ανατροπή σε κάποια πράγματα τα οποία σας είχαν ταλαιπωρήσει ή σας είχαν κουράσει. Και θεωρώ ότι τώρα ήρθε η ώρα για αρκετούς Σκορπιούς του τρίτου δεκαημέρου, να προχωρήσετε και να αλλάξετε σελίδα στη ζωή σας. Και για μένα αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό, το ότι από εδώ και στο εξής θα μπορέσετε αρκετοί Σκορπιοί του τρίτου δεκαημέρου, μέσα από εντάσεις, συγκρούσεις, προβλήματα, ταραχές, όλα αυτά θα γίνουν, να κάνετε μια καινούργια αρχή στη ζωή σας. Τώρα που το θυμήθηκα, όσοι ενδιαφέρεστε για το αγγλικό, για αυτούς που ξέρουν αγγλικά, έχω μια πολύ μεγάλη χαρά. Εντάξει, δεν είναι η πρώτη φορά. Σχεδόν κάθε χρόνο κάπου με καλούν σε εξωτερικό. Αυτή τη φορά θα είμαι καλεσμένος τον Μάρτιο για τη Διεθνή Αστρολογική Κοινότητα για την Αστρολογική Έρευνα και θα έχω μια θέση και σε ένα τραπέζι σε μια ομιλία για τις αποκλίσεις και θα έχω μια δικιά μου ολοκληρωμένη μετέπειτα ομιλία για την έρευνά μου πάνω στις αποκλίσεις και την αστρολογία. Όσοι με ξέρετε από παλιά γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το έργο μου στο πλαίσιο των αποκλήσεων από την εποχή του 2000. Θα παρουσιάσω κάποια νέα ερευνητικά δεδομένα, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για να μάθετε πράγματα μπορείτε να παρακολουθήσετε την ομιλία μου στα αγγλικά μέσα από την Ισάρ, η οποία θα νομίζω για όσους παρακολουθήσετε θα είναι δωρεάν, αλλά δείτε το. Πάμε να προχωρήσουμε όμως σιγά σιγά να δούμε τι γίνεται για το ζώδιο του τοξότη. Οι τοξότες του πρώτου δεκαημέρου, το επόμενο χρονικό διάστημα νιώθετε ότι θα έχετε μια μεγάλη ευκαιρία σε θέματα που σχετίζονται σε σχέσεις και επαφές. Δηλαδή, με κάποιον τρόπο αρκετοί τοξότες του πρώτου δεκαημέρου θα μπορέσετε να προχωρήσετε σε μια σχέση λίγο πιο σοβαρή. Μπορεί να έχει και ένα θλιμμένο χαρακτήρα. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να είναι μια σχέση που άργησε να δικαιωθεί. Μια σχέση που έχει και κάποια αλλά. Με κάποιον τρόπο θεωρώ ότι αρκετοί όμως τοξότες του πρώτου δεκαημέρου μπορείτε να κάνετε καινούρια βήματα, μπορείτε να κάνετε ένα καινούριο τελικά επαγγελματικό βήμα που θα σας πάει καλά, όπως επίσης μπορείτε να περιμένετε και μια πολύ ευχάριστη μετακόμιση. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του τοξότη, σίγουρα το επόμενο διάστημα περιμένει στη σταδιακή αύξηση των οικονομικών του και μια σημαντική επιτυχία, η οποία πραγματικά θα σας κάνει να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να μπορέσετε να νιώσετε πολύ άνετα και πολύ δημιουργικά. Θεωρώ ότι είναι μια πραγματική
ευκαιρία για αρκετούς τοξότες του δευτέρου δεκαημέρου να μπορέσετε να βγείτε από οικονομικά αδιέξοδα, να βγάλετε επιτέλους χρήματα και να επιτύχετε στόχους. Ενώ θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για αρκετούς από εσάς να πείτε ότι υπερνικάτε τις όποιες δυσκολίες και δημιουργείτε επιτέλους ένα νέο πλαίσιο στη δουλειά σας. Το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του τοξότη προφανώς και επηρεάζεται από την έκλειψη με αρκετές παρεξηγήσεις και προσοχή πάρα πολύ στις μετακινήσεις σας. Μπορεί να υπάρξουν κάποιες δύσκολες επαφές μέσα στο επόμενο διάστημα, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να βρεθείτε σε εργασιακά διέξοδα και να τσακωθείτε με κάποιους ανθρώπους μέσα στο χώρο της δουλειάς σας. Και κάτι άλλο που θέλω να σας πω και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας είναι ότι είμαστε πολύ κοντά στη δημιουργία ενός διεθνούς κέντρου έρευνας, το οποίο έχει να κάνει με κάτι πολύ μεγαλύτερο από την αστρολογία. Έχει να κάνει με ένα συνδυασμό διαφορετικών επιστημονικών πεδίων. Αυτό για να γίνει χρειαζόταν βεβαίως μια διεθνή κίνηση. Δεν μπορούσε να γίνει μόνο με πόρους από την Ελλάδα. Μου πήρε πάρα πολύ καιρό για να μπορέσω να το κάνω πραγματικότητα. Θα το δείτε σε λίγους μήνες να παίρνει σάρκα και οστά. Είμαι πάρα πολύ περήφανος για αυτή την συζήτηση, συνομιλία διαφορετικών πεδίων μαζί με το συνδυασμό της αστρολογικής πρακτικής. Θα τα μάθετε όλα αυτά στη συνέχεια. Είναι κάτι το οποίο ήταν όνειρό μου για πάρα πολλά χρόνια. Για να μπορέσει να γίνει χρειάζεται και εγώ ίδιος να κάνω κάποια πράγματα. Έγιναν όμως και θα σας τα πω σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό το σημαντικό βήμα το οποίο έχει ένα διεθνή χαρακτήρα. Πάμε να προχωρήσουμε όμως για το ζώδιο του εγώκερο. Οι εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα θα έχετε μια φοβερή προοπτική, κυρίως στο να μπορέσετε να πείτε ότι κλείνετε επιτέλους κάποιες πολύ δύσκολες τρύπες του παρελθόντος. Αρκετοί εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου έχετε κάποιες ανάγκες για αλλαγές, κάποιες ανάγκες για μετακόμιση. Μέσα στο σπίτι σας κάποια πράγματα σας πληγώσουν ή σας στεναχωρήσουν. Κάποιες συμπεριφορές κάποιων ανθρώπων μπορεί να σας έχουν οδηγήσει σε κάποιες ίσως αδιέξοδες καταστάσεις. Οπότε για μένα θεωρείται τώρα μία περίοδος η οποία σας βοηθά να κλείσετε πολλά στόματα και να μπορέσετε να έχετε μία πρώτη ευκαιρία για να μπορέσετε να προχωρήσετε και να μπορέσετε να εξελιχθείτε. Ναι, ίσως για την επιτυχία σας κάποια άτομα από το ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον να μην χαρούν ιδιαίτερα ή μπορεί η επιτυχία κάποιες φορές που έχουμε να μην είναι διαχειρίσιμη για την αποτυχία των προηγουμένων γενεών. Όλα αυτά είναι μέρος της ιστορίας μας, όλα αυτά είναι μέρος της κατάστασης την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι ποτέ εύκολο, αλλά φαίνεται ότι εσείς προχωράτε, τα καταφέρνετε, εξελίσσεστε και θα έχετε και μια σημαντική οικονομική εξέλιξη το επόμενο χρονικό διάστημα. Το δεύτερο τώρα δεκαήμερο του ζωδίου του εγώκερο, αν μη τι άλλο, περιμένει μια ξαφνική τύχη σε διαπροσωπικές σχέσεις, ενώ ίσως να υπάρξει μια γνωριμία η οποία θα σας κάνει να χαρείτε, ερωτικής φύσεως. Όμως ευνοείστε και για νέες συνεργασίες, οι οποίες θα μπορούσαν να σας κάνουν να νιώσετε πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο άνετα στη ζωή σας. Τέλος, το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του εγώκερο θα ταλαιπωρηθεί σε έναν βαθμό στα οικονομικά του, ενώ σε κάποιες διαπροσωπικές σας σχέσεις μπορεί να βρεθείτε ιδιαίτερα ταλαιπωρημένοι. Έτσι λοιπόν, μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, αρκετοί εγώκεροι του τρίτου δεκαημέρου ίσως βρεθείτε να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες ή κάποια προβλήματα στα οικονομικά σας και κάποιες πιέσεις σε θέματα αισθηματικών σχέσεων, ενώ φαίνεται ότι αυτό τελειώνει όμως σιγά σιγά και αφότου κάνετε κάποια ξεκαθαρίσματα οικονομικά θα μπορείτε επιτέλους να πάρετε τα πάνω σας. Και να συνεχίσουμε με το ζώδιο του υδροχόου. Πρωταγωνιστές προφανώς της περίοδου αυτής έχουμε αρκετούς υδροχόους του πρώτου δεκαημέρου. Οι υδροχόοι του πρώτου δεκαημέρου το επόμενο διάστημα φαίνεται ότι θα περιμένουν μια οικονομική ενίσχυση. Την ίδια στιγμή όμως θα έχετε πάρα πολλές και σημαντικές παρεξηγήσεις με κάποιους ανθρώπους του ευρύτερου περιβάλλοντός σας, κάτι το οποίο θα σας δυσκολέψει και θα σας κάνει να νιώσετε περίεργα. Η περίοδος αυτή γενικά χαρακτηρίζεται από την έντασή της,
την οικονομική της ασφάλεια, αλλά με τα πολλά προβλήματα με το οικογενειακό σας περιβάλλον. Το δεύτερο δεκαήμερο φαίνεται ότι του ζωδίου του υδροχόου, ότι είναι σε μία, θα μπορούσαμε να πούμε, περίοδο όπου υπάρχει μία μάχη για να παλέψετε, για να προχωρήσετε στη ζωή σας, αλλά φαίνεται όμως ότι την ίδια στιγμή μπορείτε να περιμένετε μία σημαντική εργασιακή επιτυχία, εξέλιξη, και γενικότερα φαίνεται ότι μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί υδροχόοι του δευτέρου δεκαημέρου θα δικαιωθείτε για κάποια θέματα εργασιακά και θα μπορέσετε να προχωρήσετε σε επαγγελματικούς στόχους που σας είχαν ταλαιπωρήσει τον τελευταίο καιρό. Το τρίτο δεκαήμερο βεβαίως του ζωδίου του υδροχόου, σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα βρίσκεστε μπροστά σε κάποιες έτσι δύσκολες καταστάσεις. Πιέζεστε, η αλήθεια είναι, και θα ταλαιπωρηθείτε αρκετά από αναπάντεχα γεγονότα τα οποία θα σας βγάλουν εκτός προγράμματος. Προβλήματα μέσα στο σπίτι, δυσκολία στις διαπροσωπικές σχέσεις και βέβαια οικονομικές έτσι παρεξηγήσεις με άτομα του συγγενικού σας περιβάλλοντος. Οπότε μπορεί να υπάρξουν και κάποια έτσι σπασμένα τηλέφωνα τα οποία θα οδηγήσουν σε λανθασμένη μεταφορά πληροφορίας. Παρ' όλα αυτά είναι μια περίοδος που πρέπει να περάσετε για να μπορέσετε να κάνετε όλες αυτές τις σημαντικές αλλαγές, για να μπορέσετε στη συνέχεια να ευτυχήσετε. Να προχωρήσουμε κλείνοντας και με το τελευταίο ζώδιο. Στο τέλος θα πούμε τι σημαίνει για κάθε πλανήτη, αν επηρεάζεστε, οπότε έχουμε λίγο ακόμη εκπομπή. Έχουμε λοιπόν τους ιχθύες του πρώτου δεκαημέρου, όπου γενικά φαίνεται για εσάς ότι είναι τώρα μία περίοδος η οποία θα σας κάνει να περάσετε πολύ όμορφα με κάποια νέα σχέση, με φλερτ, αλλά δυστυχώς ταυτόχρονα θα υπάρχουν σοβαρά προβλήματα σε ό,τι αφορά την οικονομική σας κατάσταση. Έτσι λοιπόν από τη μία ο έρωτας σας χτυπάει την πόρτα, από την άλλη όμως οικονομικά θα υπάρξουν αρκετές ταραχές και δυσκολίες που δυστυχώς θα σας βγάλουν εκτός. Το δεύτερο δεκαήμερο του ζωδίου του ιχθύ φαίνεται ότι μπορεί να περιμένει μία ξαφνική τύχη στη ζωή του. Είναι μία περίοδος δικαίωσης, με εύνοια σε θέματα τεκνοποίησης, με δημιουργικότητα και αγάπη, ενώ μπορεί ίσως να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε με κάποιους ανθρώπους και να υπάρξουν κάποιες δυσκολίες επί της καθημερινότητας. Αλλά γενικά θεωρείτε ότι είναι ένα διάστημα το οποίο σας επιτρέπει από εδώ και στο εξής να εκμεταλλευτείτε κι εσείς με κάποιον τρόπο την τύχη και να μπορέσετε να επιτύχετε στους στόχους σας. Τέλος, το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του ιχθύ, επιτέλους απελευθερωμένο από Κρόνο και Ποσειδώνα, κάνετε πάρτι. Δεν πάει να γίνει στα υπόλοιπα ζώδια ό,τι θέλει. Εσάς έφυγε η μεγαλύτερη δυσκολία των τελευταίων ετών και θα έχετε ανάλογες δυσκολίες πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες μετά, που σημαίνει ότι επιτέλους έκλεισε για εσάς ένας πολύ δύσκολος κύκλος. Ναι, θα αντιμετωπίσετε κάποια ψυχολογικά σκαμπανεβάσματα και κυρίως θα έχετε κάποιες δυσκολίες στις μετακινήσεις σας, με βλάβες αυτοκινήτων ή μικροατυχήματα, ενώ πιθανόν με το ευρύτερο οικογενειακό σας περιβάλλον να έχετε κάποιες συγκρούσεις ή μια έλλειψη συνεννόησης, επιβεβαιώνοντας ότι πρέπει να αλλάξετε άρδιν τις επιλογές στη ζωή σας. Αυτά για τα 12 ζώδια. Να πούμε τι σημαίνει όταν έχετε τους πλανήτες σας σε συγκεκριμένες μοίρες. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Είπαμε ότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο 25, 26, 27, 28, 29 μέχρι και 30 του Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου, και βεβαίως θα πρέπει να δώσετε μεγάλη σημασία. Δώστε μου να το υπολογίσω. 31 και 14. Άρα πρέπει να δώσετε σημασία και στην 13, 14 και 15 του Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο, γιατί αυτές οι μοίρες επηρεάζονται μέσω 8ης αρμονικής και ακριβώς θα πρέπει να δώσετε σημασία και εκεί. Άρα 25 με 30 Ταύρου, Σκορπιού, Λέοντα και Υδροχόου και 13, 14, 15 Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο. Αν έχετε τον ήλιο σας, προφανώς θα βιώσετε προβλήματα υπαρξιακά ή θα καταλάβετε ότι κάποιες επιλογές σας δεν λειτουργούν και τόσο καλά. Αν έχετε τη σελήνη σας, θα υπάρξουν συναισθηματικές αναταραχές και δυσκολίες σε θέματα τα οποία σχετίζονται με
με τους γονείς σας και ίσως και τη μητέρα σας. Αν είναι ο Ερμής, προβλήματα στην καθημερινότητά σας, δυσκολίες επί της επικοινωνίας ή βλάβες σε συσκευές. Αν έχετε την Αφροδίτη, κάποιες οικονομικές δυσκολίες ή μια αποστασιοποίηση από τον σύντροφο. Αν είναι Άρης, μικροατυχήματα και υπερβολική ένταση ή θυμός. Αν έχετε το Δία, θα υπάρξουν κάποιες λανθασμένες επιλογές επέκτασης, ενώ αν έχετε τον Κρόνο, ίσως υπάρξουν κάποια αδιέξοδα σε κάποια πράγματα τα οποία έχετε διαλέξει να δουλέψετε. Ο οροσκόπος σας θα φέρει κρίσεις επί διαπροσωπικών επαφών, ενώ το μεσουράνημά σας θα οδηγήσει σε κάποιες μετακομίσεις ή κάποια θέματα επί της καριέρας σας. Το Vertex θα σας φέρει ένα σημαντικό άνθρωπο που όμως μπορεί να σας βγάλει εκτός προγράμματος, ενώ αν έχετε τον κύριο της τύχης εκεί, θα πρέπει να περιμένετε ένα μήνα με κάποιες ταραχές ή δυσκολίες που όμως μετά θα μπορέσετε να τις διαχειριστείτε. Αν έχετε το βόρειο δεσμό, τον Κρόνο, τον Ουρανό, τον Ποσειδώνα, τον Πλούτονα, τον Χείρονα ή οτιδήποτε άλλο περίεργο μπορείτε να φανταστείτε, αδιαφορήστε, δεν βασίζετε σε πολύ μεγάλη επιρροή, οπότε τα πράγματα θα είναι πιο διαχειρίσιμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας και την αγάπη σας. Θα υπάρξει άμεσα και το άρθρο, το οποίο θα γράφει αναλυτικά ό,τι είπαμε για την έκλειψη, για να μπορείτε να το έχετε γραπτό και να μπορείτε να το κρατήσετε και στη συνέχεια. Μέχρι τότε να περνάτε όμορφα, να περνάτε υπέροχα, να μου διασκεδάζετε και να μην ξεχνάτε ότι η ζωή σας είναι στα χέρια σας. Οι πλανήτες απλά δείχνουν δρόμους και εμείς έχουμε τη δυνατότητα της επιλογής. Να περνάτε όμορφα και να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.